Για πάμε λίγο. Για πάμε. Για πάμε. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα video. Στην πρώτη όμως εκπομπή του GGS. Το γνωστό και gaming. GG Easy. Ακριβώς, της gaming εκπομπής δηλαδή. Καλώς τα παιδιά εδώ λέει ο Άρης. Καλώς τα παιδιά. Πάμε, είναι και Μιχαλάρας εδώ. Όχι που θα εντάξει, δεν φοβάμαι τίποτα. Αν έχουμε τον Μιχάλη εδώ, έτσι. Σήμερα και αν θα σπάσει το κεφάλι του Μιχάλη με αυτό το game, θα γίνει χαμός. Λοιπόν, είναι το πρώτο επεισόδιο της σειράς των gaming session των οποίων θα κάνουμε. Πέρα από αυτές τις επικές συζητήσεις που κάνουμε κάθε φορά. Έτσι. Έτσι. Όπου εδώ λέμε ότι θα επανέλθουμε την ερχόμενη εβδομάδα με μεγάλο θέμα. Ναι. To school for cool. Ναι, παιδιά, το θέμα δεν υπάρχει το επόμενο. Το θέμα αυτό δεν μπορείτε να το φανταστείτε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε ποιο είναι. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο θα κάψουμε το κεφάλι μας. Είναι η αλήθεια. Οπότε, ναι, θα σας στέλνω σε πάλξεις. Και αυτοί μαζί μας να το κάψουνε. Ναι, μα αυτό. Πρώτα αυτοί και μετά εμείς. Έτσι. Εμείς καμένο το έχουμε έτσι κι αλλιώς. Εμείς το έχουμε κάψει ήδη γι' αυτό. Εντάξει. Πάμε λίγο το chat. Δηλαδή, πώς είμαστε εδώ, μόνο ο Άρης και ο Μιχάλης είναι. Είδα και Δημήτρη μέσα. Υπάρχει λαός. Εδώ παρουσίες. Καλώς ήρθε και η Ινές. Ευχαριστούμε και για το follow και το hydrate. Εγώ δεν έχω το μεταξύ. Το κάνω. Πρέπει να φέρω. Ο Σδέκιας είναι εδώ. Μα πάω να μυθώ. Ένα ειδικό χειροκρότημα παίζει τώρα για τον φίλο μας τον Γιάννη. Σε ευχαριστούμε που είσαι, Γιάννη, μαζί μας. Είναι μεγάλη τιμή. Το εκτιμούμε, καταλαβαίνουμε τη θυσία. Ο Μιχάλης λέει hydrate. Λοιπόν, πάλι! Με στείλει στην τουαλέτα. Πρέπει να φέρω νερό. Μισό, δεν το ξέχασα. Μισό. Ο Κώστας βλέπω πάει να φέρει το είδωρ του. Παιδιά, αύριο Παρασκευούλα ζάχαρη, Παρασκευούλα μέλι. Υπομονή. Τελείωσε η εβδομάδα. Τελειώνει. Πάει η εβδομάδα. Είναι προπαρασκευή. Προπαρασκευή είναι βράδυ προπαρασκευή σήμερα. Η Πέμπτη γνωστή και ως το μικρό Σάββατο. Έτσι, για όσους είναι αρκετά γνώστες. Η Πέμπτη είναι το μικρό Σάββατο. Η Πέμπτη είναι το μικρό Σάββατο. Έχετε μάθει, λέει, ρε φίλε, δίπλα στο σοφό. Γιατί αγόρι μου είσαι ο Master Commander. Είναι ο Master Commander ο Γιάννης, ρε αγόρι μου. Είσαι ο Master Commander. Είσαι ο Master Commander. Είσαι ο Master Gladiator. Έλα εδώ, ρε. Έλα εδώ. Αυτό είναι για τον Γιάννη. Ειδική μεταχείριση ο Γιάννης. Με τη μία να πάω να γαμηθώ αμέσως. Κατευθείαν. Γκρίνια. Εντάξει, ο Γιάννης τώρα. Έτσι κάνουν όλοι οι γέροι. Αυτό έχει εισέλθει σε μια φάση της ζωής του που θεωρεί ότι όλοι τον έχουν εγκαταλείψει. Κατάλαβες τώρα. Επειδή όλοι οι άλλοι είναι νεότεροι, ας πούμε, από αυτόν και κάτι τέτοια και έχουν ακόμα δυνάμεις. Λοιπόν, τι θα παίξουμε σήμερα? Λοιπόν, σήμερα η πρώτη εκπομπή ξεκινάει με ένα παιχνίδι το οποίο έχει αρκετό μυστήριο και puzzle. Απαιτεί συνεργασία, ψυχραιμία και καθαρό μυαλό. Και από το chat θέλουμε συνεργασία. Γιατί και από το, θέλουμε πολλά μάτια. Θα χρειαστούμε τη βοήθεια του chat σε αυτό το παιχνίδι επίσης. Το παιχνίδι λέγεται We Were Here. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο είναι free to play στο Steam, αλλά έχει και άλλα extensions, όπου αν θέλει κάποιος μπορεί να το αγοράσει, αν έχω καταλάβει καλά. Εμείς θα παίξουμε τη free έκδοση, γιατί μας φτάνει το... Γιατί τόσα μπορούμε να δώσουμε. Μας αρκεί, γιατί τόσα μπορούμε να δώσουμε. Εφόσον δεν έχουμε χορηγούς σε αυτό το κανάλι, θα παίζουμε μόνο free παιχνίδια από εδώ και πέρα. Έτσι. Είτε αυτό, είτε να παίζουμε μόνο στο Facebook. Δηλαδή αποφασίστε πώς θα θέλετε. Ένα από τα δύο, μπράβο, ναι. Το επόμενο... Ένα τα δύο. Δηλαδή οι επιλογές ήταν αυτό, Monopoly. Ακριβώς. Ναι. Ακριβώς. Αλλά, οπότε... Κάναμε ένα καλό research. Οφείλω να ομολογήσω, αυτό το βρήκε ο Γιώργος. Είναι σε κλασικά βίντεο ψάχνοντας στο YouTube να βρούμε. Ναι, κάποια καλά ας πούμε, παιχνίδια. Ναι, ιδανικά για τέτοιες καταστάσεις, ας πούμε. Ναι. Λοιπόν. Θέλω να μας πείτε για τον ήχο, αν είμαστε εντάξει, και θα μας πείτε και για τον ήχο τώρα που θα αρχίσω να στείλω το παιχνίδι. Γιατί ναι, αν όλα ακούγονται καλά. Δύο παράθυρα έχω. Για το φουμπού θέλω κύριο Ζούκερμπεργκ χορηγό. Εντάξει. Αυτό είναι το μόνο εύκολο. Είναι πάντα εκεί. Τα παρακολουθεί όλα. Και νομίζω θα μας χρεώσει κιόλας. Μπορεί και να μας χρεώσει. Δεν θα μας χορηγήσει.
Θα πληρώσουμε εμείς για τη χορηγία, ουσιαστικά. Σωστά. Αυτό είναι το... Και δεν Έτσι πάει διατίθεμε το Easy TV το να... κόλπο. Όχι, σε παρακαλώ. Το Έχουμε ένα Easy όνομα. TV δεν θα υποχωρεί, έχει ένα όνομα ευυπόλοιπτο στην κοινωνία, έτσι, έχει καθαρό κούτελο, δεν θα το αμαυρώσουμε εμείς. Σωστά. Περνάω σε... Έχει τη σεβαστεί αυτή τη στιγμή το Easy TV. Είναι έτοιμο. Είναι έτοιμο το παράθυρο. Ωραία. Ωραία, Έχουμε μπαίνω κι περάσει εγώ σε μέσα. αυτό το mod. Λοιπόν, στην ουσία τώρα τι θα κάνουμε, παίζουμε και οι δύο μαζί. Αυτό είναι το σκηνικό. Το story είναι πολύ μικρό του παιχνιδιού. Από ό,τι έχουμε δει στο YouTube μπορεί να φτάσει και από 1 τέταρτο 20 λεπτό μέχρι και 1 ωρίτσα, 1,5. Οπότε είμαστε κομπλέ. Έχουμε και backup plan σε περίπτωση που το τελειώσουμε. Που είμαστε τόσο παιχταράδες που το σαρώσουμε, ας πούμε, αυτό. Που δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Στην ουσία τώρα θα είμαστε και οι δύο μέσα σε ένα κάστρο. Αυτό έχουμε καταλάβει από ό,τι έχουμε δει έτσι λίγο. Θα είμαστε και οι δύο σε ένα κάστρο και σε διαφορετικά σημεία και οι δύο. Και προσπαθούμε να βγούμε εκτός του κάστρου λύνοντας τους αντίστοιχους γρίφους. Ναι. Το παιχνίδι έχει υποτίθεται walkie-talkie για να μιλάω εγώ με τον Γιώργο στην άλλη μεριά του κάστρου. Αυτό θα το παρακάμψουμε και σε συμβουλές και στα πλαίσια συμβουλών που έχουμε ακολουθήσει και από άλλους που παίζανε. Από τη στιγμή που είμαστε ήδη στο Discord δεν υπάρχει νόημα να πατάμε ένα κουμπί για να μιλήσουμε ενώ είμαστε ήδη σε αυτή τη φάση. Λοιπόν, στην ουσία θα φτιάξουμε ένα δωματιάκι για να μπορούμε να παίξουμε και οι δυο μας. Έχεις μπει ήδη στο Steam, έτσι? Είμαι ήδη στο Steam, εγώ περιμένω το invite. Ποια από ταινία λέει εδώ ο Άρης, βέβαια, ποια από ταινία. Το παιδί γιατί το χτύψεις όμως, πιο παιδί, έτσι, και δεν συμμαζεύεται όλα αυτά. Ναι. Λοιπόν... Παίξτε το παιχνίδι μαζί με τον Κώστα Ευσταθίου. Όπα, τι λέει και το τρίτο. Ναι. Το τρίτο το είδα και εγώ λίγο, αλλά δεν ήταν να μπούμε. Τι ήταν το τρίτο, τι έλεγε? Εγώ το είδα, ναι, τα ονόματα στο lobby ήταν απίστευτα. Τι έλεγε, δεν είδα. Νίγκας. Α, ωραία. Όχι, κάτσε γιατί ακούσεις 2 φορές εδώ που είμαστε τώρα. Πρέπει να μπούμε μέσα στο παιχνίδι. Έχεις διαλέξει εσύ. Είμαι εγώ Librarian και είσαι ο Explorer. Λοιπόν. Το Echo θα φύγει, παιδιά, μην αγχώνεστε. Το Echo θα φύγει. Πατάμε ότι είμαστε ready. Άμα είσαι και εσύ ready, play from start. Ναι. Play. Game starting in 3. 3. 2, 2, 1, 1, 1. Ή 0, 0. Attempted to start. Cancel το Easy TV. Μιλήσαμε κορεάτικα, δεν ήταν. Εγώ είπε. Ναι. Αμέσως όλοι, δεν υπάρχει μόνο μια γλώσσα στον κόσμο. Αμέσως. Αντιλήφθη. Λοιπόν, αφήνω και το story να παίξει. Ναι, να δούμε τι γίνεται, ρε παιδί μου, εδώ πέρα τώρα. Γιατί βήχω. Γιατί βήχεις? Κάτι έριξα. Όλα καλά. Αυτό που έριξα δεν είναι εύθραυστο. Είμαστε 4. 4 φαίνονται εδώ. Λογικά για να είμαστε... Και λένε, πάτε. Κάτι δείχνει ο τύπος. Πηγαίνετε εσείς και εμείς ερχόμαστε σε 2 λεπτά. Αυτό είναι. Αυτό, ειδικά όταν είσαι σε ένα τέτοιο, ας πούμε, σκηνικό, αυτό είναι το καλύτερο πράγμα που μπορείς να πεις. Ναι, λέει ο Γιάννης. Για ποιο πάνω αυτό. Λοιπόν, ρίξανε. Ναι, να το δουν και άλλοι δύο οι τρομπέτες και να έρθουνε. Ωραία. Μάλιστα. Μπαίνουμε μέσα. Ψάχνομαστε. Οχ. Οχ. Τι έγινε? Τι είναι τούτο? Κάποιος μας λιποθύμησε? Ήμασταν εδώ. Μας έδωσε κάποιο χάπι? Ίσως. Όχι, δεν ξέρω. Κάναμε 1, 2, 3 σδό και ξεκινήσαμε. Δεν ξέρω τι ήταν αυτή η τρίτη μορφή. Ναι. 1, 2, 3 σδό. Σδό και πάμε να πιάσουμε το. Λοιπόν. Αυτή τη στιγμή έχουμε ξεκινήσει. Η μία η οθόνη είναι αυτό εδώ που βλέπω εγώ. Έτσι. Θα ήταν ωραίο αν μπορούσαμε να βλέπουν και τις δύο οθόνες μας, αλλά τώρα βλέπουν μόνο τη δική σου τα παιδιά. Ναι. Δεν πειράζει. Στην ουσία ο Γιώργος αυτή τη στιγμή είναι σε ένα άλλο σημείο του κάστρου και τώρα πρέπει να λύσουμε τους γρίφους σιγά σιγά έτσι ώστε να βρεθούμε και να φύγουμε από εδώ μέσα. Εγώ έχω αυτή την πόρτα εδώ. Λοιπόν,
Πρέπει υποτίθεται να πάρουμε τον ασύρματο, τον οποίο δεν θα τον χρησιμοποιήσουμε βέβαια. Οκ. Δεν πειράζει, τον πήραμε να υπάρχει. Ναι. Μην είναι και κανένα bug και δεν μπορούμε να παίξουμε. Ναι, στην ουσία είναι bug. Λοιπόν, βλέπω, φίλε μου Γιώργο, θέλω να μου βρεις στο χαρτί και κάτι θα έχεις τώρα. Έχω ένα κόκκινο και ένα πράσινο μάτι. Ναι, έχω μια αφίσα εδώ πέρα, η οποία εσύ έχεις, βλέπω εδώ από το κινητό μου, έχεις δύο μάτια, πράσινα έχεις. Ένα κόκκινο αριστερά, πράσινο δεξιά. Κόκκινο, ωραία μαλάκα, βρήκες τώρα και τον άνθρωπο που έχει τη δυσχρωματοψία. Λοιπόν, κόκκινο αριστερά. Κρίνει τη ζωή μας από αυτό, Γιώργο. Ω μαλάκα, κόκκινο αριστερά και πράσινο δεξιά. Αν βλέπω καλά, αν υπάρχει και καφέ εδώ μέσα, Δεν ξέχνα υπάρχει το, καφέ. έτσι. Δεν θα υπάρχει. Ωραία, άρα υπάρχει κόκκινο, πράσινο και μπλε. Κόκκινο, πράσινο Ωραία. και μπλε, σωστά, ναι. Λογικά... Μαλάκα, εγώ αυτή τη στιγμή άκου να δεις τώρα, το μυαλό μου το κόκκινο μάτι το βλέπει σαν καφέ, το πράσινο το βλέπει ροζ, έτσι όπως είναι με το φωτισμό κιόλας. Και το μπλε είναι μπλε, ευτυχώς. Λοιπόν, γαλάζιο. Τότε θέλω ροζ δεξιά, άμα μου το λες έτσι. Θες ροζ δεξιά και καφέ αριστερά. Αρχίσαμε, μαλάκα. Ωραία, λοιπόν, νομίζω, λογικά δεν υπάρχει ρυθμίσει κάτι για δυσχρωματοψία, έχει δίκιο. Εντάξει, βέβαια και με αυτά έχουμε βρει την κωδικοποίησή μας, έτσι δεν υπάρχει θέμα. Ναι, σωστά, γνωριζόμαστε χρόνια τώρα, δεν ξέρω. Λοιπόν, Ναι. είπες το πράσινο, το βλέπεις ροζ. Ναι, το πράσινο εδώ μου φαίνεται σαν ροζ, ναι. Ωραία. Και το κόκκινο, Άρα... καφέ. Καφέ ροζ, δηλαδή θέλω να μου πεις. Καφέ ροζ, ωραία. Πω, μαλάκα, γάμισε τα, απίστευτο. Ο φωτισμός εδώ είναι unreal. Λοιπόν, τα πράγματα που θες, κάτσε να βλέπω από το κινητό μου. Θες αυτό το οποίο είναι τέρμα αριστερά. Σαν ρίζα, σαν ολοκλήρωμα. Αυτό που είναι τέρμα αριστερά, έτσι όπως το κοιτάω εγώ. Αυτό, μπράβο, αυτό. Ωραία. Και το άλλο που θες είναι αυτό το οποίο είναι σαν μη, το οποίο ενώνονται... Με χ. Προεκτείνεται, ναι. Αυτό ακριβώς δεξιά, εκεί πέρα. Που είναι διαγώνια από αυτό που επέλεξες ήδη. Α, αυτό. ωραία, οκ. Αυτό. Λειτουργήσε. Όχι. Άρα είναι άλλο χρώμα αυτό που βλέπει. Για πες μου, είσαι σίγουρος για τα χρώματα πάνω? Δες το stream. Τι σου κάνει. Και θα μας πεις σε όλους τώρα τι είναι αυτό που βλέπεις στο stream. Οκ, λοιπόν. Για σένα τι είναι, για όλους τους υπόλοιπους. Όχι. Εδώ φαίνεται ότι είναι κόκκινο το αριστερά και πράσινο το δεξί. Ωραία. Δοκίμασε άλλο. Κόκκινο αριστερά και πράσινο το δεξί. Κόκκινο αριστερά και πράσινο το δεξί. Ωραία, λοιπόν. Πήγαινε σε αυτό το οποίο είναι σαν τριένα ή σαν μια γραμμή όρθια που έχει ένα 3 ή κάτι που μπαίνει στον πάτο ενός. Έτσι, ωραία αυτό. Το κατάλαβα, δεν χρειάζεται να φτάσει μέχρι εκεί. Όχι. Λοιπόν, και το άλλο είναι που είναι, ρε παιδί μου, ένα φι κεφαλαίο και έχει τραβήξει και ένα χ από πάνω. Ωραία. Άνοιξε, φίλε. Αλήθεια. Ωραία, άνοιξε. Μπήκα σε ένα άλλο δωμάτιο. Between the eyes, ναι, μου βγάλε και achievement, assistedly. Μπράβο, πολύ ωραία. Ναι! Ελπίζω να μην έχουμε άλλα με χρώματα. Ωραία, ναι, άνοιξε μια πόρτα εδώ πέρα. Λοιπόν, εγώ τώρα βλέπω έναν πίνακα. Εσύ τώρα που είσαι, σε ένα δωμάτιο? Έχω μπει σε ένα δωμάτιο και έχω παντού πίνακες. Ωραία, παντού πίνακες. Λοιπόν, εγώ ο πίνακας που έχω εδώ, λογικά πρέπει να βρεις κάποιον συγκεκριμένο που έχεις από εκεί. Έχω ένα... Καλησπέρα στα μορφόπεδα, καλησπέρα νεαρέ. Μαλάκα, ακούω ομιλίες. Λοιπόν, έχω ένα πτηνό, σαν γερανός φαίνεται. Ωραία, το οποίο είναι παπαγάλος από τη μία... Και από τα αριστερά είναι πελεκάνος από τα δεξιά, παπαγάλος από τα αριστερά. Κάτι τέτοιο, ναι. Ο πελεκάνος δεν έχει τέτοιο, αλλά τέλος πάντων, ναι. Καταλάβαμε τέλος πάντων. Θέλω να μου βρεις αυτό το πίνακα και λογικά εδώ θα πρέπει να βάλω κάποια από τα σύμβολα εκεί πέρα. Έχει κάτι σύμβολα από κάτω, λοιπόν. Έχουμε. Για να είναι αστείο, περιέγραψε χωρίς να τα βλέπεις. Χωρίς να βλέπεις. Προσπάθησε να μου περιγράψεις το σύμβολο. Λοιπόν. Κάποιος θα μπορούσε να πει, ένα καθαρό μυαλό θα μπορούσε να πει ότι είναι ένας τρούλος από εκκλησία που έχει κάτι πάνω, σαν να είναι σταυρός, αλλά έχει μόνο τη δεξιά άκρη. Ή ένας πονηρός θα μπορούσε να πει ότι αυτό είναι ένα πουλάκι, ρε παιδί μου, και. Λοιπόν. Ωραία. Νομίζω το βρήκα. Είναι ένας τρούλος με ένα κερατάκι, σαν μισό σταυρός. Είναι αυτό. Μπράβο, ναι, αυτό είναι. Ωραία. Πρέπει να το πάω να το βάλω. Μισό, πρέπει να πάω να το βάλω. Πού πας να το βάλεις? Το βάλω. Πρέπει να το βάλω στη θέση. Ωραία. Πάμε, επόμενο. Ωραία, λοιπόν. Τώρα, το επόμενο σύμβολο, θυμάσαι, είναι τώρα.
Είναι πραγματικά σαν να έχεις ζωγραφίσει ένα ανθρωπάκι με γραμμές και κρατάει το κεφάλι του. Ωραία, μισό λεπτό να το βρούμε. Α, ωραία, το βρήκα. Για να δω ότι είναι αυτό, γιατί έχουμε μια χρονοκαθυστέρηση στο... Έλα, το βρήκα, σου λέω. Πάμε και Αυτό, το μπράβο. Ναι. Αυτό. Πολύ σωστός. Πουλάκι, λέει το αρθρόποδο, καλό στον Κωστή. Ήρθε στην κατάλληλη στιγμή ήρθε. Ωραία, επόμενο, πάμε. Λοιπόν, και το επόμενο είναι βασικά σαν να βλέπεις ένα λουλουδάκι, σαν να είναι ένα ανθρωπάκι με τεντωμένα τα χέρια του και έχει αυτιά γάτας πάνω. Εύκολο. Αλλά είναι σαν να είναι παπαρούνα, ρε παιδί μου, έτσι, αυτό σου έρχεται στο μυαλό. Για να δούμε. Ακριβώς. Assisted in escaping the painting room and enjoyed fine arts. Άνοιξε. Πάντως, ναι, λογικά είναι γιατί μου βγάλε το achievement. Πάντως θα είναι πολύ creepy τα μαλάκα. Το άλλο εδώ είναι. Καλά, έχει και σώμα, πίσω, σώμα κατσικιού, πόδια πουλιού, τα μπροστινά, έχει κεφάλι αρνιού, έχει αποσαλιγκάρει το κέλυφος στην πλάτη του και πίσω έχει τα φτερά και παγώνει. Τι λέει ρε παιδί μου. Τι λέει ρε παιδί μου. Λοιπόν, κατεβαίνω κάτι σκάλες εγώ τώρα. Πόσο γαμάτι είστε. Όχι, μαλάκα έχει νερό. Γρήγορα θα πνιγούμε. Περίμενε. Πρέπει να βρω το δωμάτιο στο οποίο αναφέρεστε. Το βρήκα. Λοιπόν, εμένα λέει πράσινο. Πράσινο. Γιατί κλείσαν τα φώτα εδώ. Καλά, η πόρτα γαμιέται. Θα πνιγούμε. Ωραία. Λοιπόν, πράσινο. Εδώ πέρα δεν έχω πράσινο. Εδώ πέρα έχω κόκκινο, μπλε και κίτρινο. Ωραία. Λογικά συνδυασμός χρωμάτων. Μπλε και κίτρινο, αν τα βλέπεις σωστά. Μπλε και κίτρινο, πράσινο. Το άνοιξες. Ναι. Μπράβο, λογικά είναι μεγάλο achievement. Μπράβο, θα πληγώσουν, ναι. Λίγο ακόμα δεν την έβλεπα την πόρτα, ναι. Λοιπόν, τώρα έχουμε σε ένα δωμάτιο, τώρα τι είναι αυτό. Πρέπει κάπου κι εγώ να πάω όμως τώρα. Πρέπει να φτιάξω λίγο το brightness γιατί δεν βλέπω. Είναι δύσκολο να. Περιμένω, πες μου, δεν προχωράω. Πόσο γαμάτι είστε εδώ, το παρατήρησα. Τι παρατήρησες, το πόσο γαμάτι είμαστε ή κάτι στο παιχνίδι? Έχει. Λοιπόν. Ωραία. Τώρα εδώ, πού βρίσκεσαι εσύ, τι συμβαίνει, έχεις πάει σε μια άλλη πύλη, βλέπω. Μόλις πέρασα τις πόρτες, ναι. Και τώρα είμαι σε μια άλλη πύλη. Πρέπει να τραβήξω αυτό το μοχλό, υποθέτω. Μάλιστα. Τράβηξα το μοχλό, έκλεισε, άνοιξε μια πόρτα και έκλεισε η άλλη. Μπορώ να το κάνω. Μπορώ να. Μπορείς να μπεις μέσα. Γάμο το. Θέλω να δω αν προλαβαίνω. Περίμενε. Ανοίγω την πόρτα. Λες να είναι τέτοιο θέμα. Ναι, εντάξει, τα κατάφερα. Τα κατάφερες. Ναι. Μπράβο. Λοιπόν, μπράβο, ωραία. Τώρα είμαι σε ένα χώρο που λέει Bring down the guiding. Τι είναι αυτό, guiding light. Bring down the guiding lights. Τι να κάνουμε εδώ πέρα. Όπα, κάτσε, τώρα έχω δύο δρόμους να πάω. Δεξιά αριστερά. Chat δεξιά αριστερά. Κάτσε. Εγώ έχω ένα χάρτη όμως εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν πρέπει αυτός ο χάρτης. Λογικά κάτι πρέπει να μου λέει τώρα εμένα. Ωραία, ο χάρτης μου αυτή τη στιγμή φωτίζει και μου δείχνει σε βελάκι. Ναι. Αλλά τι μου δείχνει την είσοδο με λευκό βελάκι και λογικά την έξοδο με κόκκινο βελάκι. Σωστά, γιατί είχα λευκό εγώ. Η πόρτα μου ήταν λευκή. Ωραία. Ωραία, να πάω δεξιά αριστερά τώρα. Εσύ τώρα πρέπει να καταλάβω τι είναι αυτό το οποίο είναι Ωραία, ωραία, λοιπόν, πας δεξιά. Ωραία. Θα αγνοήσεις το δωματιάκι το οποίο εμφανίζεται στα δεξιά σου. Ωραία, και θα στρίψεις αριστερά. Θα ακολουθήσεις το δρόμο και θα στρίψεις αριστερά. Ωραία. Και ουσιαστικά κοιτάμε, εμένα μου δείχνει εδώ πέρα σαν ανοιχτό μπλε. Δηλαδή δεν είναι φραγμένο, είναι κενό το τετράγωνο του μπλε. Οπότε δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιο μπλε φως για να σε βοηθήσει. Αυτό κοιτάω τώρα. Προσπαθώ να ψάχνω. Ναι, είναι ένα μπλε, μια μπλε πόρτα είναι ανοιχτή. Ωραία, στην μπλε ανοιχτή πόρτα θα πας. Συνεχίζω, ωραία. Ναι. Φτάνω σε ένα. Πέρα τώρα. Δεξιά μόνο έχω να πάω μετά. Την πέρασα την μπλε την πόρτα. Εμένα ο χάρτης εδώ πέρα μου δείχνει ένα γεμάτο πράσινο, οπότε δεν μας κάνει, φαντάζομαι, δεν πρέπει να πας από εκεί. Ή θα είναι κλειστή, μπορεί να είναι κλειστή η πόρτα. Είναι κλειστή πόρτα. Εσύ θα πας από τα αριστερά που θα βρεις ανοιχτά, δηλαδή στην αντίθετη κατεύθυνση ακριβώς από εκεί που είναι το πράσινο που είδες. Μισό, δεν έχω φτάσει σε πράσινο ακόμα. Είμαι σε ένα μεγάλο δωμάτιο. Ωραία. Είμαι μπροστά σε μια πόρτα που έχει πράσινο κλειστό.
Ωραία, εσύ δεν μπαίνεις εκεί. Πας ακριβώς. Οπα, την αντίθετη. Κάτσε, μου απενεργοποιήθηκαν τα φώτα στο χάρτη. Περίμενε, κάτι πρέπει να κάνω. Λογικά, τι είναι αυτό το οποίο. Για να δω τώρα, μήπως. Ποτίζει πάλι, ωραία. Λοιπόν, ναι, εσύ δεν θα πρέπει λοιπόν να πας από εκεί που είναι η πόρτα αυτή. Πας από την αντίθετη κατεύθυνση. Δηλαδή, Ωραία. Την αντίθετη. Ωραία. Αντίθετη, τελείως. Συνεχίζω, κάνει ένα γάμα. Ωραία, και βγαίνω σε μια διασταύρωση. Εκεί τώρα, στα αριστερά σου πρέπει να υπάρχει. Κόκκινο ανοιχτό. Κόκκινο ανοιχτό. Εκεί Ωραία. πέρα μπαίνεις. Μπαίνω. Ωραία. Συνεχίζω από εδώ. Ωραία. Συνεχίζω. Ωραία. Και τώρα. Μπροστά μου έχω ένα πράσινο ανοιχτό. Ναι, εμένα το πράσινο ανοιχτό εδώ πέρα, δεν νομίζω. Εμείς θέλουμε, το βελάκι δείχνει ότι πριν το πράσινο ανοιχτό υπάρχει ένα κόκκινο, αλλά αυτή τη στιγμή το κόκκινο είναι γεμάτο. Περίμενε να δω αν κατεβάζω στο μοχλό, απενεργοποιεί το τέτοιο. Ωραία. Κοίταξε που είμαι τώρα. Λοιπόν, είμαι μπροστά μου, έχω ένα πράσινο ανοιχτό και δεξιά μου έχω ένα κόκκινο κλειστό. Εμείς στο κόκκινο θέλουμε να πάμε, αλλά για κάποιο λόγο είναι κλειστό. Πριν ήταν ανοιχτό. Όμως το κόκκινο θέλουμε για να προχωρήσει. Έχεις κανένα μοχλό πουθενά? Θα πρέπει να ψάξω να δω τι γίνεται. Για δες το δωμάτιο τι παίζει. Κοιτάω κι εγώ εδώ γύρω γιατί δεν βλέπω κι εγώ μοχλός να υπάρχει εδώ. Άλλαξε κάτι άραγε? Όχι, δεν μου έχει αλλάξει κάτι. Ναι. Πώς το κάνουμε? Πριν ήταν μόνο του άλλαξε. Μήπως επειδή αργό ρε παιδί μου μπορεί να αλλάζει το δρομολόγιο? Έχει αλλάξει το δρομολόγιο? Ναι, δεν μου δείχνει ότι αλλάζει το δρομολόγιο. Ο τέτοιος ίδιος είναι ο χώρος εδώ πέρα. Η διαδρομή είναι ακριβώς ίδια, απλά αυτή τη στιγμή έχει κοκκινήσει, έχει φράξει είσοδος, να το πω έτσι. Ωραία. Άμα πάω από το πράσινο, που θα με οδηγήσει? Αν πας από το πράσινο, ουσιαστικά μετά σε προχωράει ακριβώς στα αριστερά σου, θα σου δείχνει ένα πράσινο χ, δεν ξέρω τι σημαίνει το χ. Κάτσε και έχει εδώ. μετά μια φραγμένη μπλε πόρτα. Αριστερά, οπότε δεν ξέρω. Αριστερά μου είπες έχει ένα πράσινο χ. Ναι. Οπ. Βρήκα ένα μοχλό. Για πάτα το μοχλό, μήπως κάνει κάτι που θέλετε. Έκλεισε την πόρτα. Σου έκλεισε την πόρτα πίσω σου? Ναι. Λογικά το πράσινο τώρα πρέπει να έχει κλειστό. Λοιπόν, είμαι σε ένα μπλε μπροστά εγώ τώρα κλειστό. Ναι, το μπλε είναι κλειστό εκεί πέρα. Δεν είναι αδιέξοδο, δεν μπορείς να πας. Ωραία. Κάτσε να δω αν υπάρχει κάποιος άλλος να ξανανοίξω το πράσινο, περίμενε. Εγώ έχω μονάχα ένα μοχλό, ο οποίος δεν ξέρω τι κάνει, ρε παιδί μου. Για να δω. Το κόκκινο ακόμα είναι κλειστό. Λογικά τα χ πρέπει να είναι μοχλή. Υπάρχει κάπου κόκκινο χ? Κόκκινο χ υπάρχει, εκεί πέρα που σου είχα πει ότι είναι μια πράσινη πόρτα φραγμένη. Εκεί πέρα υπάρχει κόκκινο χ. Μετά υπάρχει. Προς τα πίσω να πάω. Αν ακολουθήσεις τον δρόμο της επιστροφής όπως τον έκανες πριν, εκεί που είναι κοντά στη λευκή είσοδο, όπως ήμασταν στην αρχή, που σου είπα ότι στα δεξιά υπάρχει ένα μπλε χ. Ναι. Εκεί πέρα έχεις πρόσβαση εκεί πέρα. Πρέπει να ξαναγυρίσω. Ναι. Ωραία, θα σε καθοδηγήσω. Ωραία, μισό λεπτό. Φτάσε στην κόκκινη πόρτα για να σου πω πώς να πας. Λοιπόν, είμαι στην κόκκινη ανοιχτή πόρτα από κάτω. Ωραία. Τώρα, έτσι όπως κοιτάζω εγώ το χάρτη, δηλαδή κοιτάζουμε πανοραμικά το χάρτη. Τώρα δεν ξέρω αν μπορώ να σε βοηθήσω. Θα σου πω, κοίταξε το stream μου. Στο stream μου έχω στο αριστερό μου χέρι την κόκκινη ανοιχτή και στο βάθος έχω μια πράσινη ανοιχτή. Οπότε είμαι σε αυτή τη γωνίτσα. Αυτό κοιτάω. Εσύ τώρα διασχίζεις την κόκκινη, περνάς λοιπόν. Ωραία. Και στρίβεις δεξιά. Ωραία. Αφού στρίβεις δεξιά και φτάσεις, ας πούμε, στο τέρμα του τοίχου, κατεβαίνεις κάτω. Όπου εκεί λογικά θα δεις ότι είναι η πράσινη πόρτα. Αλλά πέρα από την πράσινη πόρτα υπάρχει και ένας αριστερός διάδρομος, ο οποίος είναι ελεύθερος. Προχωράς. Πριν την πράσινη πόρτα. Ναι, πριν την πράσινη πόρτα. Ωραία, πάω στο διάδρομο. Έτσι όπως θα είσαι τώρα, πρέπει θεωρητικά να έχεις μπροστά σου την πράσινη πόρτα και στα δεξιά σου να συνεχίζει ο δρόμος. Σε αδιέξοδο ήμουνα. Σε αδιέξοδο πήγες. Ναι, κάτσε ξαναπάω στην πράσινη πόρτα. Κάτσε, τώρα μου έσβησε τελείως ο χάρτης πάλι. Μάλλον έχουμε περιορισμένο χρόνο. Μου σβήσαν τα φώτα στις διαδρομές. Ναι. Πρέπει να ξανανοίξω το μοχλό. Για να δούμε τώρα τι θα μου πει. Ωραία, λοιπόν. Είμαστε όπως ήμασταν πριν. Ωραία, είμαι κάτω από μια μπλε ανοιχτή.
Είσαι κάτω από μια μπλε ανοιχτή, πολύ ωραία. Δεν ξέρω αν υπάρχει. Εκεί ήθελα να σου οδηγήσω. Ωραία. Συνεχίζεις λοιπόν το δρόμο αυτό, συνεχίζεις ευθεία, στρίβεις αριστερά μετά έτσι όπως ακολουθεί ο δρόμος. Σωστά, εκεί είμαι, ναι. Εκεί πέρα τώρα κάποια στιγμή έτσι όπως θα προχωράς και θα ακολουθάς τον δρόμο στα αριστερά σου, θα βρεις ένα δωμάτιο με ένα μπλε χ. Τι κλέβουμε ρε ηλίθιε, αφού εγώ κοιτάω στο χάρτη και τον καθοδηγώ. Αυτό πρέπει να κάνω. Συνεχίζω, στα αριστερά μου θα βρω μπλε χ. Ναι, μπλε μοχλό δηλαδή, κατάλαβες. Ένα σκυλί Εκεί... βλέπω εδώ. Με 3 κεριά. Τι είναι αυτό? Τι κάνει αυτό? Οχ, Τι έγινε? βρήκα ένα μπλε μοχλό. Μπράβο, αυτό. Για πάτα το να δούμε τι θα γίνει. Δεν ξέρω τι έγινε. Πάω προς τα πίσω πάλι. Δεν έχει αλλάξει κάτι στο χάρτη μου εμένα, πάντως. Όχι, στο χάρτη δεν θα αλλάξει. Απλά πρέπει να έχω τα ανοιχτά αυτά τώρα. Έκλεισε η μπλε πόρτα. Έκλεισε η μπλε πόρτα. Ναι. Παίζει ένα σκυλί, βλέπω εδώ με 3 κεριά λίγο. Για πάτα το νόμι, θα γίνει famous. Το πάτσε, ρε. Ρε πούστη. Αυτό δεν πατιέται ρε. Δεν πατιέται. Αλλά αυτό λέει. Και μετά... Λοιπόν... Κάτσε να ξανανοίξω με τον μπλε μοχλό. Αυτό θέλω να δω. Μήπως πρέπει να είναι σε ίδια αλληλουχία ο μοχλός με το μοχλό μου. Τι έγινε? Μπορώ να ανοιγοκλείσω τους τέτοιους. Πάλι μου έσβησε ο χάρτης. Ναι, μπορώ να ανοιγοκλείσω τα φώτα. Ναι, τις φωτιές. Τι φάση? Τώρα κατάλαβα γιατί μπορεί να το χρησιμοποιήσουμε. Για να καταλάβουμε πού ήρθαμε. Οκ, σωστό. Μπορεί να βοηθάει. Εκτός αν υπάρχει κάτι με κεριά που να... Λοιπόν, ξαναπάω από εκεί που ήρθα. Το θέμα είναι πώς ανοίγουν οι πόρτες, γιατί σε ένα κλειστό πράσινο δωμάτιο, στην πράσινη πόρτα την κλειστή, υπάρχει εκεί πέρα ένα κόκκινο χ. Μήπως αυτό χρειάζεσαι για να ανοίξει η πόρτα? Θα πρέπει, στο ίδιο δωμάτιο μήπως πρέπει... Νομίζω ότι όχι. Αυτό νομίζω πρέπει να κάνουμε είναι... Υπάρχει μια πράσινη πόρτα η οποία είναι κλειστή και μέσα έχει τον κόκκινο μοχλό. Εκεί πέρα τώρα. Ναι, τον βλέπω. Ναι, ωραία. Μήπως χρειαζόμαστε το κόκκινο μοχλό λοιπόν για να ανοίξουμε την κόκκινη πόρτα για να βγεις. Ωραία. Οπότε θα πρέπει να σε καθοδηγήσω πίσω. Πού ήταν η έξοδος, εκεί που θέλουμε υποτίθεται να πάμε, που πήγες από μια πράσινη ανοιχτή πόρτα και πήγες σε ένα πράσινο μοχλό. Λογικά θα πρέπει να κάνεις αυτό. Ωραία. Θα πρέπει να ανοίξεις τον πράσινο μοχλό για να ανοίξει θεωρητικά η πράσινη πόρτα. Να ανοίξεις τον κόκκινο μοχλό και έτσι ανοίγει η κόκκινη πόρτα και βγαίνεις. Πυρσί λέγονται. Εντάξει, κύριε Παπινιώτη. Οκ, boomer. Λοιπόν, κοιτάω την πράσινη. Κοιτάς την πράσινη πόρτα, ωραία. Λοιπόν, κάνω μεταβολή. Μεταβολή, ακολουθάς το δρόμο μέχρι κάποια στιγμή στα αριστερά σου να βρεις κόκκινη πόρτα. Και άμα θες κλείσε τους πυρσούς για να βλέπεις από πού πήγες. Σωστό. Δεν μπορώ να τους πειράξω όλους. Οκ, δεν πειράζει. Ωραία, εγώ τώρα πάω δεξιά. Ο δρόμος μου πάει δεξιά. Ο δρόμος σε πάει δεξιά μέχρι που θα βρεις στο αριστερό σου χέρι κόκκινη πόρτα ανοιχτή. Μεγάλη πόρτα θα διαβείς. Στο αριστερό μου χέρι? Στο αριστερό σου χέρι, ναι. Ωραία, είμαι στην κόκκινη πόρτα. Κάτσε να κλείσω τους πυρσούς. Κατάλαβα ότι τα δικά μου φώτα δεν έχουν καμία σχέση με τα δικά σου. Πρέπει να τα ανοιγοκλίνω για να έχω ρεύμα, για να έχω ενέργεια στο χάρτη. Ωραία, λοιπόν, έκλεισε. Λοιπόν. Μπροστά μου ευθεία έχω μια πράσινη ανοιχτή. Ωραία, περνάς την πράσινη και κατευθείαν στο αριστερό σου χέρι θα βρεις ένα πράσινο μοχλό. Ωραία, απλά αργό γιατί κλείνω τα φώτα. Πρόσεξε, έχω μια πράσινη μπροστά μου και δεξιά μου μια κόκκινη κλειστή. Συνεχίζω, έτσι. Αυτή την πράσινη. Ναι, η κόκκινη κλειστή είναι αυτή που θέλουμε για να φύγουμε, για να προχωρήσεις. Εσύ λοιπόν περνάς τώρα την πράσινη ανοιχτή και θα βρεις στα αριστερά σου αμέσως μετά, αφού του διαβείς την πράσινη πόρτα, κάπου εκεί κοντά. Ένα πράσινο μοχλό. Ναι, μπράβο, πάτα το πράσινο μοχλό. Ωραία. Το πάτησες? Ναι, αλλά μου κλείσει η πόρτα όμως, η πράσινη. Η από πίσω σου? Ναι. Οκ. Για να δω πώς έχει από αλλού να πάω. Είμαι σε μια μπλε κλειστή. Η μπλε είναι κλειστή. Ωραία, θα πρέπει να ανοίξεις λοιπόν την πράσινη πάλι για να περάσεις. Να πας στην μπλε που είναι ανοιχτή για να έχεις το δρόμο σου μετά ανοιχτό από εκεί πέρα. Ναι.
Πρέπει να το κάνουμε έτσι. Λοιπόν, Ωραία, γυρνάω προς τα πίσω δηλαδή. πάμε πάλι πίσω. Λογικά τώρα είναι πιο εύκολο να γυρίσεις επειδή έχεις τους πυρσούς. Τους έχω σβήσει, ναι, θεωρητικά. Ακολουθάς τα φώτα λογικά. Περνάω την κόκκινη κλειστή, συνεχίζω Ωραία. ευθεία. Όπως με Ωραία. πάει. Αυτούς τους πυρσούς δεν τους έχω κλείσει, μήπως δεν έχω έρθει σωστά. Δεν πειράζει. Την με κόκκινη, το που την περάσει. κόκκινη κλειστή, την κόκκινη ανοιχτή τώρα που χάθηκα Την γάμο. πέρασες. Ναι, την πέρασα από κάτω. Πάω δεξιά αριστερά μετά. Ωραία. Ή να μην μπω, ή να μην μπω. Βασικά δεν γίνεται να μην μπω. Αναγκαστικά την περνάω αυτή. Δεξιά αριστερά μετά την κόκκινη κλειστή. Ναι, την κόκκινη Κάτι- ανοιχτή, συγγνώμη. Κάτσε γιατί μου έσβησε το φως. Το φως. Λοιπόν, είσαι στην κόκκινη, Ανοιχτή από κάτω. ανοιχτή από κάτω. Ωραία. Θα στρίψεις δεξιά. Στο σταυροδρόμιο αυτό δεξιά. Ναι. Θα ακολουθήσεις το δρόμο προς τα κάτω και θα στρίψεις πάλι δεξιά. Κάτσε σβήνω και πυρσούς παράλληλα. Ωραία, μπροστά μου έχω την πράσινη κλειστή. Ωραία. Συνεχίζεις, αγνοείς την πράσινη κλειστή. και Δεξιά, ουσιαστικά δεξιά. Έτσι Ωραία. όπως κοιτάς στην ευθεία την πράσινη Ωραία, κάνω πόρτα, δεξιά. στρίβεις δεξιά. Θα δεις ότι περνάς από την ανοιχτή μπλε πόρτα. Ωραία, ναι. Ακολουθάς όλο αυτό το δρόμο τώρα μέχρι να δεις ότι στο αριστερό σου χέρι κάποια στιγμή θα υπάρχει ένα άλλο δωμάτιο με έναν μπλε μοχλό μέσα. Πάλι στο σκυλί πήγα. Ναι, λέει σε ένα τεταρτάκι να το έχετε Ωραία, τελειώσει. βρήκα τον μπλε μοχλό. Ωραία. Τον πάτησες. Μόλις τον πάτησα. Ωραία, ναι. Ωραία. Θεωρητικά τώρα λοιπόν η πόρτα από την οποία πέρασες πριν η μπλε θα έχει κλείσει και θα έχει ανοίξει η άλλη. Ωραία. Πώς θα πάω στην άλλη? Θεωρητικά πάντα. Λοιπόν, για να πας στην άλλη, βγες από το δωματιάκι αυτό του μοχλού και Ωραία. στρίψε αριστερά. Και Αριστερά. στρίψε αριστερά. Ωραία. Θα συνεχίσεις να ακολουθάς το δρόμο, θα δεις ότι περνάς και την Είμαι- πράσινη... και τη λευκή, στη λευκή. Και τη λευκή, μπράβο. την Τέλεια, περνάς είμαστε τη στο ίδιο λευκή. σημείο. Ωραία. Στρίβεις λοιπόν δεξιά με τα πάνω, Ωραία. ακολουθάς Όχι, όλο μαλάκα, αυτό κάποιος το δρόμο. σέρνεται. Κάποιος σέρνεται. Δεν μου λες τέτοια. Μαλάκα, κάποιος σέρνονταν εκεί μπροστά. Πάτα τον. Πάτα τον και τρέχα. Λοιπόν, Λογικά να αργούμε δεν μας βγαίνει σε καλό. Συνέχισε. Μαλάκα. Πού είσαι τώρα. Ακολουθά... Κανονικά έστρεψα τώρα θα αριστερά. πρέπει... Ωραία, Είμαι σε κανονικά σταυροδρόμι, είσαι- δεξιά αριστερά. Είσαι σε σταυροδρόμι δεξιά ή αριστερά. Α, δεξιά θα πρέπει να πας τότε, ναι. Ωραία, άνοιξε η μπλε. Ωραία. Ωραία. Περνάς από την μπλε, κάτσε γιατί μου σβήσε το φως εδώ πέρα πάλι. Ελπίζω αυτό που υπάρχει να έρθει μόνο σε σένα και όχι σε μένα. Μαλάκα. Ωραία. Πέρασε στην μπλε. Εγώ ήμουν sorry, λέω Κώστα. Έλα ρε Κώστα, ρε. Έλα, ρε, φίλε, μας το Ρε βάζεις. αρθρόποδο. Λοιπόν, Ωραία, είμαι μπροστά στο πράσινο. Ωραία. Πατάς το πράσινο. Το πατάω, σίγουρα. Πάτα το. Ωραία. Ωραία. Και τώρα θα πρέπει... λογικά, θεωρητικά θα πρέπει να έχει ανοίξει η πράσινη πόρτα που έχει το κόκκινο τέτοιο. Πράσινη ήταν Το κλειστή. κόκκινο μοχλό. Τώρα Η την πράσινη άνοιξα. τώρα είναι... Τώρα την άνοιξα. Όχι, δεν πρέπει να την ανοίξεις, γιατί άμα την ανοίξεις, κλείνει η άλλη. Εμείς θέλουμε την άλλη ανοιχτή. Ωραία, πώς θα περάσω όμως? Θα πρέπει λογικά να τραβήξεις το μοχλό έτσι ώστε να κλείσει αυτή που βλέπεις μπροστά σου για να ανοίξει η άλλη και να γυρίσεις λογικά από τον ίδιο δρόμο. Η μπλε Θα είναι γυρίσεις από... στην μπλε με την ανοιχτή. Ναι, περνάς λοιπόν την μπλε ανοιχτή, γυρνάς πίσω. Ωραία. Έχεις τραβήξει το μοχλό, έτσι. Ναι, το ξανά έκλεισα όπως ήταν. Ναι. Ωραία. Κλειστή είναι η Ξαναγυρνά- πράσινη, κλειστή. Αυτή που είχες κοντά σου, ωραία. Ναι. Γυρνάς λοιπόν τώρα πίσω πάλι. Ναι. Αριστερά, μετά την δεξιά κάνω, μετά την μπλε και μετά ευθεία ή αριστερά. Μετά την μπλε πας, συνεχίζεις ευθεία. Ωραία. Και θα... Με να πάει δω, ο θα δρόμος. υπάρχει- Όχι, θα αδιέξοδο έχεις με ένα, πάει. θα έχεις ένα μακρύ διάδρομο, συγγνώμη, θα έχεις ένα μακρύ διάδρομο. Μέχρι όπου στο μακρύ διάδρομο θα δεις ότι στρίβεις αριστερά. Για να φτάσεις στη λευκή πόρτα. Ωραία. Ωραία. Τώρα αν Περίμενε, κάτσε να φτάσω στη συνεχίσεις... λευκή. Στη λευκή είμαι. Στο δεξί μου χέρι είναι η λευκή. Ωραία, προχωράς λοιπόν κι άλλο μπροστά, μου σβήσε το ρεύμα, για να μπεις στο δωμάτιο με το μπλε μοχλό. Ναι, τον είδα. Γιατί πρέπει να ανοίξεις το δρόμο εκεί πέρα. Πάλι το γιατί μπλε. πριν- Έχω πάει Ναι, πέρα. γιατί πριν τον κλείσαμε για να περάσεις, γι' αυτό. Πρέπει τώρα να τον ανοίξεις για να είναι ανοιχτός ο δρόμος ο μπλε. Το άνοιξες το μοχλό. Το πάτσα, αλλά έχω την εντύπωση ότι έχω πάει 2 φορές μπρος πίσω για να κάνω το ίδιο πράγμα. Βγαίνεις από το μοχλό, βγαίνεις από το δωμάτιο του μοχλού. Ναι.
Προχωράς, στρίβεις δεξιά. Ακολουθάς τον δρόμο πάνω, στρίβεις αριστερά. Δηλαδή ακολουθάς τον δρόμο έτσι όπως πάει τέλος πάντων για να περάσεις από την θεωρητικά κενή μπλε. Είναι ανοιχτή. Ναι, ανοιχτή, πέρασα. Ωραία, ωραία, περνάς. Γι' αυτό ανοίξαμε τώρα το διάδρομο. Ναι. Για να μπορέσεις να ξαναπεράσεις. Θα φτάσεις τώρα σε ένα κεντρικό hall και θα δεις ότι θεωρητικά πρέπει η πράσινη πόρτα να είναι ανοιχτή. Με τον κόκκινο μοχλό μέσα. Η πράσινη ανοιχτή, ναι. Μπαίνεις μέσα και ανοίγεις το μοχλό. Γι' αυτό το κάναμε όλο αυτό. Για να μπορέσεις να μπεις εκεί. Ωραία, ανοίγω το κόκκινο λοιπόν. Ωραία, τώρα λοιπόν θεωρητικά. Τον κατεβάζω, οκ. Τον κατέβασες. Άρα, άμα τον κατέβασες. Περίμενε. Τώρα για να τον κατέβασες σημαίνει ότι η πόρτα εξόδου άνοιξε, αλλά έκλεισε η προηγούμενη πόρτα που είναι στον προθάλαμο πριν βγεις. Όχι, η πράσινη είναι ανοιχτή ακόμα. Όχι για την πράσινη, ενώ πριν στην έξοδο, πριν φτάσεις στην έξοδο, υπάρχει κάτι ακόμα σκαλάκια που έχουν και εκεί μια κόκκινη πόρτα, η οποία κανονικά είναι ανοιχτή. Εσύ τώρα που τράβηξες το μοχλό, άνοιξε της εξόδου και έκλεισε η άλλη κόκκινη. Μάλιστα. Εγώ τώρα τι να κάνω στο πράσινο. Οπότε λοιπόν, θεωρητικά αφού είναι μπλοκαρισμένη, η άλλη θα πρέπει να γυρίσεις πίσω από το δρόμο από τον οποίο ήρθες. Μάλιστα. Ωραία, είμαι στην ανοιχτή πράσινη, εγώ τώρα έξω από το δωμάτιο. Πολύ ωραία. Στρίβεις λοιπόν αριστερά. Ωραία. Μου έκλεισαν τα φώτα πάλι. Περιμένω. Λοιπόν. Ωραία. Έστριψες αριστερά και έχεις περάσει την μπλε πόρτα. Ναι, είμαι στην μπλε πόρτα. Κατεβαίνεις, ακολουθάς όλον αυτό το δρόμο. Ναι. Μέχρι που θα φτάσεις πάλι στο δωμάτιο που έχει τον μπλε μοχλό. Θα τον ξανανοίξεις. Γιατί? Για να κλείσει ο δρόμος από πίσω σου, για να ανοίξει ο άλλος. Για να πάμε από την πίσω πόρτα. Ωραία. Άρα τον κατεβάζω εγώ τώρα τον μπλε το μοχλό. Ναι, έφτασε στον μπλε το μοχλό. Ναι, τον κατεβάζω. Ωραία, κατέβασέ το να βγεις από το δωμάτιο. Δεξιά ή αριστερά? Αριστερά θα βγεις. Ωραία. Έτσι ώστε να έχεις στα αριστερά σου την λευκή πόρτα. Ωραία, ναι. Προχωρώντας θα στρίψεις δεξιά και θα ανέβεις στο διάδρομο πάνω. Ωραία. Θα ξαναστρίψεις Ωραία. Ξαναστρίβω δεξιά. Ναι, και θα δεις ότι λογικά τώρα η μπλε πόρτα μπροστά σου είναι ανοιχτή. Σωστά. Προχωράς. Λογικά θέλω να πιστεύω και η πράσινη πόρτα είναι ανοιχτή. Ή αν δεν είναι, κουνάς το μοχλό και ανοίγει, δεν μας νοιάζει. Γιατί είναι πράσινη πόρτα εκεί, πράσινος μοχλός. Τώρα κάτσε να την ανοίξω. Ωραία. Περνάς και λογικά στα αριστερό σκέλη να είναι η κόκκινη πόρτα ανοιχτή. Ναι, ρε μαλάκα. Mastermind. Master Commander. Μπράβο, ρε μαλάκα. Ωραία. Είσαι ο Mastermind. Τέλεια. Ποιος έκραξε στο chat? Λοιπόν, κάτσε. Μόλις πέρασα την κόκκινη πόρτα. Ωραία, συνεχίζω ευθεία. Και βλέπω. Μου άνοιξε μια πόρτα. Ωραία. Assisted escaping and didn't skip leg day. Γιατί πήγαμε όλη την ώρα. Perfect play the dungeon, δηλαδή. Μισό λεπτό λίγο να κάνω το audio. Χαμηλώνω λίγο το volume. Χαμήλωσε το volume. Λοιπόν... Ναι, εγώ τα έχω στο 3 σκέψου και ακούω. Άμα είναι το chat κομπλέ με τους ήχους, συνεχίζω. Ναι, άμα είναι εντάξει το chat, ναι. Να μην το έχουμε και πολύ δυνατά το game, να μπορούμε να συνεννοούμαστε κιόλας, να μας ακούτε. Ναι, ναι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή είμαι μπροστά σε ένα μεγάλο σκάκι. Οκ. Εγώ τώρα κάπως θα πρέπει να σε καθοδηγήσω στο σκάκι. Εγώ βλέπω, λογικά από πού όμως μπορώ να σε βοηθήσω αυτή τη στιγμή, αυτό είναι το ερώτημα. Δες μήπως υπάρχει κανένα χαρτί, κανένα βίντεο, κανένα τέτοιο. Έχω ένα... πώς το λένε... έχω μια παλιά μηχανή που παίζει film. Ωραία. Αλλά δεν έχω ρεύμα. Δεν ξέρω αν πρέπει... Ναι, γιατί δεν μπορώ να κάνω interact με τη μηχανή καθόλου. Πρέπει λογικά να βρούμε από κάπου ρεύμα. Έχω ένα generator εδώ. Ωραία, για δες μήπως εσύ μου δώσεις ρεύμα. Πρέπει να κλικάρω στο πράσινο. Μου κάνει, πώς το λένε, σαν... Ήρθε. Για να δω. Έβαλα μπρος το generator. Δεν μου βγάζει κάτι που το πατάω, όχι. Όπα, παίρνει μπρος. Ναι, παίρνει μπρος, ωραία. Έλα, σου δώσα ρεύμα. Είμαι ο Προμηθέας. Παίζει, λοιπόν, Προμηθέα, παίζει το... Λοιπόν, αυτό που μου δείχνει τώρα είναι... Όπα.
Αυτά αρχίζουν και κουνιούνται όλα τα κομμάτια μόνα τους. Ωραία. Θέλω να μου πεις λευκά, μαύρα, δηλαδή τις κινήσεις. Το θέμα είναι ότι γίνονται όλα κατευθείαν. Πρέπει να πατήσω replay. Μπορώ να πατήσω replay. Οπότε στην ουσία, παιδιά, ο Γιώργος βλέπει ένα βίντεο το οποίο παίζεται ένα παιχνίδι σκάκι και εγώ πρέπει να αντιγράψω αυτό το βίντεο εδώ, στο πραγματικό. Ωραία, λοιπόν, επειδή μου τα δείχνει συνέχεια μπορώ να ξανακάνω restart το βίντεο. Οπότε αυτό το οποίο γίνεται, το κλείνω τώρα. Ναι. Τα λευκά προφανώς ξεκινάνε πρώτα. Ναι, τα λευκά ξεκινάνε πρώτα. Θα κλείσει το ρημάδι για να ξεκινήσουμε. Μα μαλάκα παγώνω εντωμεταξύ όσο αργείς μάλλον. Οκ, λοιπόν. Πατάω play. Πάτα play, αγαπημένο μου. Πάτα play, μου. Βλέπεις τα λευκά εσύ από πίσω. Ωραία, ναι, τα λευκά. Λοιπόν, θα κουνήσεις πρώτο το πιόνι το οποίο είναι... Μπροστά από ποιον? Δεξιά, λόγω δεξιά, αξιωματικό. Η Βασίλισσα είναι ρε γαμώτο. Ποια είναι? Μπροστά από τη Βασίλισσα. Πόσα κουτιά, ένα ή δύο? Δύο. Ωραία. Πρέπει να ήταν ο Βασιλιάς. Γαμώτο. Ρε, γίνονται πάρα πολύ γρήγορα οι κινήσεις. Κούνησες. Δεν βλέπω και από σένα τι γίνεται. Ωραία. Κούνησες το πρώτο πιόνι. Τα μαύρα κουνιούνται μόνα τους. Όλα πρέπει να τα κουνήσω, να τα πιάνω και να τα πάω μπροστά. Ωραία, μετά κουνάς το αντίστοιχο ακριβώς στο απέναντι μαύρο πιόνι. Έτσι ώστε να συναντήσεις το πιόνι που κούνησες. Το έκανα, ωραία. Λογικά εσύ τώρα ίσως θα πρέπει να πας να ζεσταθείς κάπου ρε, για να διώξεις τα χιόνια μπορεί να γίνει αυτό. Για δοκίμασέ το. Για δοκίμασέ το, για να μπορώ να βλέπω τι γίνεται. Από εκεί που ήρθα. Θα σε βοηθήσει. Βοηθάει καθόλου αυτό ή χειρότερο γίνεται? Γέμισες χιόνια. Δεν βλέπω που ήμουν. Μαλάκα, δεν βλέπω τίποτα. Χειροτερεύει. What? Από πού ήρθα? ήρθα? Πεθάνει. Τώρα σε βλέπω εδώ πέρα στο τέτοιο. Έχει κλείσει η πόρτα, νομίζω έχει κλείσει το. Εδώ τι έχει αυτά τα δωμάτια, μήπως πρέπει να κάτσω εδώ? Ή παγώνω κι άλλο? Νομίζω ξεπαγώνεις λίγο τώρα ή όχι? Ξεπαγώνεις λίγο. Αν κουνιέσαι. Θα πεθάνεις από το κρύο ντύσου σου. Πρέπει να πας κάπου μέσα, αν μπορείς να δεις να πας κάπου μέσα. Υπάρχει κάπου μέσα. Από κάπου ήρθες. Εκεί που ήρθα έκλεισε. Αν πας στο φως, κοντά. Αν ζεσταθείς υποτίθεται από τη λάμπα, ή ούτε καν. Αν πάω στο generator δεν ξέρω. Ναι, γιατί τώρα δεν βλέπουμε τι μας γίνεται. Ωραία φίλε, Λοιπόν, ξέρεις τι, όσο εγώ προσπαθώ να ζεσταθώ, βλέπε το βίντεο και σημείωνε. Ναι, βασικά αυτό πρέπει να κάνω. Αυτό θα κάνω. Να δω που θα γράψω όμως. Ωραία, βρήκα να γράψω. Καθαραμένο. Εκτός αν δεν με παγώνει άλλο και απλά με δυσκολεύει μέχρι εδώ. Έχεις την κάρη στο χιόνι, χεράκια δεν έχεις να κουνήσεις το χιόνι από πάνω σου? Όχι. Λοιπόν, έχουμε κουνήσει λευκό και μαύρο πιόνι, ναι. το οποίο είναι του βασιλιά. Σωστά. Έτσι. Κάνουμε χώρο να κουνηθεί ο αξιωματικός 1, 2, 3, 4. Όπου μαλάκα, εντάξει. Μαλάκα, όλα κουνιούνται τόσο γρήγορα, δεν ξέρω τι να πρωτοκοιτάξω. Χαμώ το κερατό μου. Δεν μου λες να κάνουμε το άλλο? Ναι, για πες. Μπες στο YouTube. Στο βίντεο. Ναι. Ο δεξιά αξιωματικός κουνιέται 1, 2, 3 τετράγωνα. Πολύ κοπίνης. Τι είναι το κόρε? Πολύ κοπίνης. Δεν ξέρω τι λέει ο Μιχάλης. Μπορεί να μην θέλει να το πει ολόκληρο το κο. Στο δωμάτιο χιονίζει που λένε. Α, το πιάσα. Το πιάσα. Όπου μαλάκα δεν ξέρω πώς να τα περιγράψω. Και όλα κουνιούνται τόσο γρήγορα ρε φίλε. Ωραία. Το κινητό σου είναι η κάμερα ή πού το έχεις το κινητό? Το κινητό μου... Πέθανε. Πέθανες εσύ από το κρύο. Retrieve from checkpoint. Πάτε ναι. και εσύ. Και έχουμε ένα στα... ναι. Retrieve from checkpoint. Πω. Το πιάσα. Λογικά θα μας ξαναβγάλει σε αυτό το δωμάτιο.
Ωραία. Δεν ξέρεις τι μπορείς να κάνεις. Να είμαι στο YouTube και να σε καθοδηγώ από εκεί. Ναι, ή να το βγάλεις βίντεο με το κινητό. Ναι, και να το και να βλέπω πατάς συνέχεια. pause, ναι. Ναι, οκ, θα το κάνω έτσι. Μισό να πάω να φέρω μια κοκακόλα, τώρα που δεν είμαστε να παγώσουμε. Ωραία, πατάω. Την αρρύθμιση του κανονικού σκαλιού. Ναι, θα ήθελα, φίλε μου, DevCrow, αλλά δεν. Και δεν την ξέρουμε τόσο καλά. Ναι. Και δεν την έχει και πάνω το παιχνίδι για να το Και καθοδηγήσω. δεν έχω κι εγώ Μαλακία. DevCrow να καταλάβω από Ναι. σε ποιο Έρχομαι σημείο σε ένα είναι. λεπτό. Η λύση είναι η εξής. Πιστεύω ότι ή μπορεί να το βγάλει. Ναι, ABCD απλά εγώ δεν έχω. Άμα μπούμε μέσα να δεις, είναι πολύ μεγάλο το. Η λύση να μου πει το στρατιωτάκι μπροστά από τον Βασιλιά 2 κουτάκια. Με το αντίστοιχο, όπως κάναμε στην αρχή, το αντίστοιχο των μαύρων και αυτό μπροστά. Από τα λευκά φέρε τον αξιωματικό 3 δεξιά. Απλά η μία λύση που μπορούμε τώρα να βρούμε είναι να τραβήξει με βίντεο το βίντεο που έχει εκεί και πηγαίνοντας σιγά σιγά με πώς να μου το λέει. Μόνο έτσι. Για μπορούμε να βγάλουμε άκρη. Ναι, εμένα έτσι θα μου το πει, αλλά το θέμα εγώ πώς θα δω. Προφανώς θα το δεις τώρα. Α, για γρήγορες σημειώσεις, ναι, απλά μπορεί να το τραβήξει εδώ σε βίντεο, γιατί το δικό του το βίντεο, εκεί που το βλέπεις, στην ουσία αυτός έχει μια παλιά κάμερα που γυρνάει την ταινία, βίντεο που παίζει από ταινία. Και το προβάλλει, αλλά δεν έχει stop για να μου πει ένα-ένα. Τον αναγκάζει να βλέπει όλο το παιχνίδι, όλες αυτές τις κινήσεις από την αρχή. Συνεχόμενα και να τα ξαναβλέπει μόνο από την αρχή. Οπότε, άμα θέλει να μου πει την τρίτη κίνηση ή πρέπει να ξαναδεί το βίντεο για να τη θυμηθεί, πάει λέγοντας. Οπότε, ίσως καλύτερο να το βγάλει ο ίδιος με το κινητό του και να μου λέει ένα-ένα. Δεν μπορώ να το κάνω. Πιο γρήγορα για τις σημειώσεις αυτό. Δεν είναι κακή η ιδέα αυτή με τις σημειώσεις, ναι, απλά μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και έτσι. Επέστρεψα. Λοιπόν, ναι, αυτό με τις σημειώσεις, η αλήθεια είναι ότι γίνεται πάρα πολύ αργά. Δηλαδή, όλα θα πρέπει και αργό να τα γράψω, αργό να καταλάβω Το βίντεο. ποιος αξιωματικός είναι, από ποια μεριά που πάει, είναι, τα άλλα κουνιούνται κατευθείαν, οπότε πρέπει συνέχεια και να περιμένω να τελειώσει μετά το βίντεο. Δεν μπορώ να το κάνω pause από την κάμερα και να με το ξαναπατήσω replay, να περιμένω να έρθει η στιγμή και κατάλαβες. Ωραία. Δεν πειράζει. Λοιπόν, θα το τραβήξω βίντεο από το κινητό μου άμα είναι. Α, βρήκα την πόρτα. Λοιπόν, η πόρτα, άμα θέλω να πάω να ζεσταθώ, Ναι. είναι πίσω από τα μαύρα. Ωραία, αυτό είναι καλό. Για να θυμηθώ, άμα θέλω να πάω, έκλεισε η πόρτα. Χάμω τι το κάνω. Και ήδη παγώνω. Μεγάλη μαλακία. Λοιπόν, μέχρι να σου βάλω εγώ το generator για αρχή. Να σου δώσω ρεύμα. Ναι, δώσε μου το ρεύμα εσύ. Τι είναι αυτό τώρα, νέο bug, δεν μπορώ να περάσω το δωμάτιο μου, φεύγει το τέτοιο. Τι γίνεται ρε. Πιάνω το film και πάω να... Α, ωραία, τώρα μπορώ να το περάσω το δωμάτιο. Ναι, γιατί πρέπει να δώσω ρεύμα, ναι. Πριν πέραγα από το δωμάτιο και μου έπεφτα τα χέρια από μόνο του. Σου πέφτουν τα χέρια. Μου έπεφτα από τα χέρια το... Ρημάδι, έλα. Γρήγορα κρυώνω, γρήγορα. Ωραία. Λοιπόν. Βίντεο! Όχι! Το βίντεο! Να πέσει το βίντεο! Το βίντεο! Έχω κι εγώ συμπληρωματάρι, άμα υπάρχει. Θα πρέπει να το ξανατραβήξουμε το βίντεο, δεν υπάρχει περίπτωση. Ναι, θα περιμένω να περάσει από την αρχή. Γαμώ, τι πουτάνα μου, γαμώ. Βίντεο! Τραβάμε. Ωραία, λοιπόν, κουνάς. Κάτσε. Αυτό κάνε το ίδιο που λέγαμε πριν. Κουνάς του βασιλιά το λευκό πιόνι. Το βασιλιά, όχι της βασίλισσας. Ωραία. Του βασιλιά. Δύο τετράγωνα μπροστά. Μετά το μαύρο πιόνι του μαύρου βασιλιά. 2 τετράγωνα μπροστά. Ναι. Ωραία. Τώρα έκλεισε το βίντεο. Πατάω εγώ replay για να σου πω και τα υπόλοιπα. Έναν αξιωματικό στο λευκό. Τώρα τα λευκά παίζουνε. Λοιπόν, τώρα μετά το τέτοιο παίρνεις τον αξιωματικό, ο οποίος βρίσκεται έτσι όπως μόνο αυτός που βγαίνει. Εσύ. Ναι, μόνο ναι, αυτόν που βγαίνει τον μετακινείς 3 τετράγωνα. Ωραία.
Μετά... πάμε πάλι πίσω. Μετά τα μαύρα. Μετά τον αξιωματικό... Το αξιωματικό το μαύρο. Ναι, όχι. Μετά τον αξιωματικό που κούνησες, κουνιέται από τη μεριά της βασίλισσας, στα μαύρα, ναι, το άλογο όμως. Ναι. Όχι το άλογο, sorry. Όχι το άλογο. Το πιόνι το οποίο είναι μπροστά από το άλογο, κουνιέται ένα τετράγωνο. Ωραία. Μετά από αυτό, η βασίλισσα η λευκή κουνιέται 2 τετράγωνα. Διαγώνια, ωραία. Διαγώνια, ναι. Μετά το μαύρο άλογο, αυτού που έχει ελεύθερο χώρο, που κούνησε στο πιόνι, ναι. Εκείνο το μαύρο άλογο βγαίνει... στα δεξιά από το τέτοιο ή τα αριστερά? Βγαίνει από την μεριά που έχει από πίσω του τον αξιωματικό. Ωραία. Ωραία, μετά η βασίλισσα συνεχίζει από τη θέση, η λευκή βασίλισσα συνεχίζει ευθεία έτσι ώστε να φάει το πιόνι μπροστά της. Και αυτό είναι. Ναι, αυτό είναι. Πού είναι η πόρτα τώρα? Ωραία. Άνοιξε. Μπράβο ρε Γιώργο, ωραίος. Ωραία. Μα πια, δηλαδή, εντάξει. Έπρεπε δηλαδή να τσιτάρουμε μέσω πλήν σαφώς για να... Όχι φίλε, στην κανονική... Μη λες μαύρος λέγει έγχρωμο, το έγχρωμο πιόνι, συγγνώμη. Δεν θα μπορείς να έχεις το κινητό πάνω σου? Ναι, έλαντε. Τι explorer είμαι. Έλαντε, ορίστε. Μπράβο ρε Γιωργάρα. Μπράβο ρε Γιωργάρα, είσαι ο Gladiator. Λοιπόν, τώρα έχω μπροστά μου ένα βιβλίο. Έχεις ένα βιβλίο? Μπράβο. Και πιο μπροστά από το βιβλίο έχω... Το βιβλίο σου... Έχεις ένα διάδρομο βλέπω εδώ. Ναι, και έχω ένα μπλε βιβλίο. Το βιβλίο σου έχει κάποια σήματα μέσα, βλέπω. Σύμβολα, ναι. Έχω και εγώ κάποια βιβλία σκόρπια, τα οποία είδα ότι έχουν στην πίσω μεριά τους, έχουν στο εξώφυλλο τους σύμβολα. Λοιπόν, ωραία, πρώτο. Μαλάκα, όλο στοιχείο σου αυτό που έπιασα είναι αυτό εδώ. Έλα λοιπόν. Ρε, μην κοιτάς ρε. Πώς το περιγράψω τώρα, ήθελα να δω πώς μπορώ να τα περιγράψω. Συγγνώμη, κοίτα, αυτό τώρα έχει και... Τι αν είναι το μπλε? Εμένα είναι μπλε το βιβλίο, δεν ξέρω αν έχει σημασία το χρώμα. Ναι, παίζει, ίσως και εμένα είναι σκούρο μπλε αυτό. Λοιπόν, αυτό τώρα μου έχει κάποια γράμματα από πίσω, τα οποία κάτσε να το γυρίσω με έναν τέτοιο τρόπο έτσι ώστε να μπορέσω λογικά να το τι βλέπω εδώ? Αυτό εδώ μου θυμίζει Squid Game τώρα. Ωραία, λοιπόν. Θα πρέπει να περάσω λογικά απέναντι στην πόρτα με κάποιο pattern. Απλά τι σχέση έχει το βιβλίο? Γιατί το βιβλίο με τα σύμβολα τα οποία μου έδειξες από την πίσω μεριά του έχει οδηγίες. Λοιπόν, πρέπει να σημειώνω. Ωραία, αυτό πρέπει να σημειώνω. Όπα. Δεν ξέρω αν χρειάζεται να τα σημειώσεις. Μπορώ να σε καθοδηγώ εγώ, υποθέτω. Ξέρω εγώ. Ας τα βγάλουμε πρώτα στο χαρτί, να δω αν καταλαβαίνουμε τα ίδια. Λοιπόν, μισό λεπτό. Λοιπόν. Εδώ έχει 1, 2, 3, 4, 5. 5 με 5. Ωραία. 1, 2, 3, 4, 5. Ή 5. Τα σύμβολα. 5x5 είναι το... ωραία. Το κηπεδάκι εδώ. Ωραία. Το σχεδιάζω για να καταλάβω και εγώ που πάω. Λοιπόν, από πού ξεκινάω? Λοιπόν, starting from the far east. Ανατολικά δηλαδή. Τέρμα αριστερά εφόσον είναι far east. Ωραία. After moving 2 steps north. Κάνεις δηλαδή 2 βόρεια. Ναι. Εκεί δηλαδή, ναι. Add 2 steps towards the west. Δηλαδή 2 βήματα δεξιά. 1, 2. Ναι. Move 2 steps towards the north. 2 λοιπόν βήματα μπροστά. 1, 2. Ωραία. Στην ουσία είμαι ένα κουτάκι μπροστά από την πόρτα από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι. Take a step east. Αριστερά. Πρέπει να πάω εκεί δηλαδή. Ναι. Όχι αριστερά. Μαλακία. East είναι ανατολικά δεξιά. East είναι ανατολικά δεξιά. Ναι. Άρα πρέπει να το ξαναπάρουμε από την αρχή τώρα. Το κάνεις εσύ αυτή τη στιγμή? Ναι. Όχι, δεν πατάω πάνω, το σχεδιάζω. Όχι. Απλά από εκεί που... Ένα κλικ πίσω, εκεί πίσω από την πόρτα. Ναι, θα κάνεις, αντί να κάνεις το βήμα αριστερά που σου είπα ψέματα, ένα λοιπόν κλικ δεξιά ή στα ανατολικά. Εδώ. Heading forward once more. Άρα και ένα βήμα μπροστά μετά. Ωραία. Για δοκίμασε. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Ξεκινάμε από το τέρμα west. Έτσι. Ναι. Ωραία. Τέρμα west. Και κάνουμε 2 βήματα. Ρε φίλε, τι λέει εδώ? Far east. Τέρμα δεξιά. Γιατί μπερδεύω east και west? Εμένα ρωτάς. Λοιπόν, παίζεται η ζωή μου εδώ πέρα, Γιώργο. Starting... με τα χρώματα το ανέχομαι. Λοιπόν, μην μπερδευτούμε και σε αυτό το δεξιά-αριστερά.
Starting from the far east. Περίμενε. Ανατολικά. Θα τα Δεξιά ξαναφτιάξω. λοιπόν. 1, 2, 3, γιατί τα έχω σκάσει κατά. Περίμενε. 1, 2, 3, 5, μισό. Διάβασε το σε άλλη μια φορά να το εμπεδώσεις. Είμαι ο navigator εδώ πέρα, λοιπόν. Λοιπόν, κι άλλο ένα. Ξεκινάμε λοιπόν. Far east. Τέρμα δεξιά. Τέρμα, ωραία. Άρα δηλαδή. After moving 2 steps north. 2 λοιπόν βόρεια. 1, North. 2 βήματα μπροστά. 1 και 2. Ωραία. Head 2 steps towards the west. Προς τη δύση δηλαδή. Άρα αριστερά. 1, 2, ναι. 1, 2. Ωραία. Move 2 steps towards the north. 2 μπροστά. Ωραία. Άρα θα πρέπει να πάω 1, 2. Ναι. Και μετά. Take a step east. Ανατολικά. Δεξιά. Ωραία. Before heading forward once more. Άρα και ένα βήμα μπροστά. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Για πάμε. Έτσι όπως το σχεδίασα. 1, 2. Πρέπει να κάνω άλλα 2 βήματα προς τα 1, 2. Μετά πρέπει να κάνω από εδώ που είμαι 2 βήματα μπροστά. 1, 2. Ένα βήμα μου είπες ανατολικά και ένα βήμα μπροστά. Ναι. Μπράβο. Άνοιξε η πόρτα. Τα καταφέραμε. Τα Ωραία. καταφέραμε, αν και πήγαμε να ξεκινήσουμε πολύ λάθος. Και πήγαμε, λοιπόν, θυμίσου να μην με πάρεις σε κάποια εξερεύνηση και να σε καθοδηγήσω εγώ. Έχουμε πάει στα βουνά στο ράλι, ρε φίλε. Μια χαρά τη βρήκαμε την άκρη. Εκεί ξέρεις εσύ που πάμε γι' αυτό. Σωστό κι αυτό. Σωστό κι αυτό. Ωραία. Τι Έχω πάμε μπει τώρα σε ένα δωμάτιο, σε ένα αμφιθέατρο. Ναι. Λοιπόν, στο οποίο Εσύ έχεις μπει στο αμφιθέατρο. Εγώ που πάω. Bloodlight. Τι είναι αυτό εκεί? Λοιπόν, εγώ έχω ένα Bloodlight συν 1. Εδώ τι έχω? Λοιπόν, εδώ έχω. Πρέπει να δω κι εγώ που πάω τώρα όμως. Λοιπόν, εδώ... Άκου τι είναι. Άκου που είμαστε τώρα, Γιώργο. Ναι. Εγώ πρέπει να είναι σκηνή. Αυτό μέσα είναι το θέατρο. Okay. Εγώ είμαι πίσω από τη σκηνή. Και πρέπει να σου φέρω λογικά με κάποιο τρόπο. Εσύ πρέπει να βγεις στο θέατρο. Εγώ είμαι δηλαδή πρέπει... στα backstage είμαι εγώ τώρα από ό,τι καταλαβαίνω. Οκ, ψάχνω λοιπόν και εγώ να δω που πάω. Τι 5 τι πόσα. Τι 5 τι πόσα. Α, ωραία, άνοιξε μια πόρτα που δεν είχε ανοίξει πριν. Ωραία. Και την ακολουθάμε και βρέθηκα σε ένα θέατρο. Ladies and gentlemen. Πρέπει να ανοίξω λίγο τον ήχο. Και εγώ μισό λεπτό γιατί τώρα μάλλον θα παίξει ρόλο ο ήχος. Ωραία. Τον έχω αρκετά δυνατά τον ήχο για να ακούω τι μου γίνεται. Ωραία. Βρήκες πουθενά κάτι που να παίζει ήχο, κάποιο ηχείο, κάποιο γραμμόφωνο? Γιατί εγώ θυμίσω έχω και ένα Bloodlight εδώ, δεν ξέρω τι είναι. Άνοιξε μία πόρτα και βρέθηκα μπροστά στη σκηνή. Λοιπόν, άνοιξαν εδώ έχει ένα όχι ακόμα, αλλά έχει ένα γραμμόφωνο εδώ πέρα. Ένα γαμόφωνο αλλιώς. Ωραία. Οπα, παίζει. Κάστελ. Κάστρο. Κάστελ. Θέλουμε ένα κάστρο. Ωραία, το κάστρο. Α, κάτι έχει μπει από πίσω. Και είναι ακίνητο. Πρέπει να βρεις το κάστρο. Ήρθε τίποτα. Έχει μπει από την είσοδο που μπήκα εγώ ένα πράγμα το οποίο είναι αυτή τη στιγμή ακίνητο. Έχω να ταιριάσει. Λοιπόν, θέλουμε ένα κάστρο. Filled with life. Πού είναι το κάστρο? Προσπαθώ να το φέρω, ρε φίλε. Θέλω να δω. Πώς το φέρνεις όμως? Μήπως υπάρχει κάποιος μοχλός? Γιατί υπάρχουν ράγες. Έρχεται τίποτα? Ναι. Το κάστρο έρχεται. Κούνα το λίγο ακόμα. Ωραία. Εδώ. Ωραία. Τώρα. Λοιπόν, πάμε. Ξαναπατάω το γραμμόφωνο. Α, πάλι το ίδιο μου είπε. Ωραία, ήρθε το κάστρο. Μήπως πρέπει να το πάω κι άλλο? Για κούνα το λίγο ακόμα να δούμε. Βέβαια αυτή τη στιγμή είναι στο κέντρο του spotlight. Οπότε δεν έχει σημασία. Ωραία. Τι πρέπει να κάνουμε? Κάτσε, το ξαναπατήσω. Τα ίδια λέει.
There once was a castle filled with life. Α, αυτό κουνήθηκε κι άλλο. Filled with υπάρχει... life. Filled Ναι. with life, φέρνω τον κόσμο τότε. Έχω... Φέρε κόσμο, ναι. Τι έρχεται. Αυτό το πράγμα το πήρα από πίσω, κουνήθηκε Όχι, κι άλλο. το ξέρω, αυτός είναι ο χρόνος μας. Τι ήρθε. Ωραία. Τίποτα δεν μου έχει έρθει αυτή τη στιγμή. Κάμω την κουτάλα μου. Ωραία, κάτι ακούω να έρχεται. Ναι. Συνέχισε να το φέρνεις, δεν βλέπω κάτι μπροστά μου. Μέσα έναν άνθρωπο. Μήπως θέλει να φέρει έναν άνθρωπο. Ή filled Όχι. with life. Πρέπει να έχω και τέτοιο με πολλούς ανθρώπους. Πρέπει να το φέρω πίσω αυτό. Ωραία, Τώρα- κάτι έρχεται. Όχι, φεύγει. Δεν διώχνω... Α, το έχουμε με χρονοκαθυστέρηση ίσως. Έφυγε. Όχι, τώρα βλέπω ένα πριγκιπόπουλο. Ένα βασιλιά, τι είναι αυτό. Ένας βασιλιάς είναι εδώ πέρα. Τι έχει έρθει ρε μαλάκα. Μου φέρεις ένα βασιλιά. Δεν τον θέλουμε αυτό. Τον φέρνω πίσω. Τράβω τον μαλάκα πίσω. Τράβα τον πίσω, ναι, φεύγει. Κι άλλο, ωραία. Ωραία, έφυγε. Ωραία. Για να δούμε αυτό. Τι έρχεται εδώ τώρα. Φέρνε πράγμα. Α, κουνήθηκε κι άλλο αυτό, όχι. Λογικά δεν έρχεται τίποτα γιατί δεν ακουγόταν τίποτα. Πρέπει να ακούγεται κάτι. Ναι, Α, πρέπει να το κάνω Τώρα- την άλλη μεριά ρε μαλάκα, αν είναι δυνατόν. Οκ. ωραία. Κάτι έφερες. Για να παίξουμε τώρα. Τι έφερα. Ακόμα αυτό λέει. Τώρα μου έφερες. Τον έφερα τον κόσμο. Ωραία από πίσω. Ναι, έφερε τους όλους λογικά. Αφού είναι filled with life, όμως πρέπει να τους φέρεις όλους. Ήρθε στο κέντρο. Ναι, ήρθανε στο κέντρο, ναι. Ωραία, για ξαναπαίξει το γράμμα. Τι να βάλω κι άλλους. Ναι, ακόμα λέει there once was a castle filled with life. Ποιος ήρθε. Τώρα ήρθε και ένας τρελός βασιλιάς. Αυτό δεν ξέρω αν τον θέλουμε. Ήρθε ο ίδιος βασιλιάς με πριν, αλλά τώρα κρατάει ένα ματωμένο σπαθί. Τώρα τι ήρθε. Ωραία, ήρθε μια βασίλισσα. Ωραία. Τι μου φέρνεις εδώ, μου φέρνεις και το βασιλιά. Λογικά πρέπει να τραβήξει τον τρελό βασιλιά, βέβαια. Τον τρελό. Ναι, δεν μου φαίνεται καλό αυτό, ναι. Όχι, τώρα μου τραβάς τον κόσμο. Όχι, τώρα μου τραβάς το. Ωραία. Sorry φίλε, δεν έχω ξαναδουλέψει πειράζει. σε θέατρο. Τώρα τι Δεν πειράζει. Ωραία, συνέχισε, τράβα τον αυτόν. Μπράβο. Α, κουνήθηκε! Θα κουνιέται. Λοιπόν, Έφυγε. ακόμα μου λέει Castle filled with life. Κάτσε το Bloodlight τι είναι τώρα, κάτσε να το ανοίξω αυτό εδώ. Δεν ξέρω αν κάνει. Ναι, για πάτα το, ξέρω. Δεν Α, ρε νομίζω, εσύ. Μήπως... Α, έπρεπε να κάνω approve εγώ τη σκηνή πριν. Πω πω μαλακία. Έπρεπε να φέρω το κάστρο με τον κόσμο και να κάνω σκηνή 1. Και να πας εσύ με το γραμμόφωνο. Οπότε, πρέπει να απομακρύνω τώρα. Αυτό τι απομακρύνω. Τι κουνήθηκε τώρα. Τώρα κουνάς. Δεν βλέπω, για κουνά. Α, τώρα κουνάς το κάστρο. Όχι, το κάστρο το θέλουμε. Ναι. Ωραία, μισό. Αυτό είναι το κάστρο. Ωραία. Τώρα εδώ τι κουνιέται. Τώρα εδώ κουνάς τη βασίλισσα. Ωραία, πρέπει να φύγει αυτή. Ναι. Βασίλισσα εδώ. Βασίλισσα. Ωραία. Έφυγε. Έφυγε η βασίλισσα. Ωραία. Εδώ τι κάνει. Τώρα κουνάς τους τρεις. Κουνάς το γελοτοπίο. Όχι, με το τους άλλους τρεις. αυτό θέλουμε το live. Θέλουμε να έρθει κέντρο. Άρα θέλουμε αυτό. Να Το φύγει. βασιλιά. Έχω και ένα βασιλιά εδώ που πρέπει να φύγει λογικά. Αυτό. Τώρα κουνάς το κάστρο. Ωραία, κάστρο είναι εδώ. Εδώ. Α, ήρθε κοντά! Μην κοιτάς πίσω. Τώρα τι έφυγε. Τώρα. Τίποτα. Ωραία, τώρα απομάκρυνες πάλι τον τρελό βασιλιά με το σπάθι. Δεν τον θέλουμε αυτόν. Ωραία, φεύγει αυτός. Απομακρύνθηκαν όλα. Τώρα μου έχει μείνει μόνο ένας βασιλιάς ακόμα εδώ πέρα. Ωραία, αυτό πρέπει να είναι. Αυτός. Ωραία, ναι. Ωραία. Έφυγε. Έφυγε. Τώρα έχει μείνει μόνο το κάστρο με τους τρεις εδώ πέρα. Ωραία. There once Ωραία. was Ωραία. a castle filled with life. Τώρα έπαιξε από μόνο του το Filled with Life. There lived the king with his wife. Τώρα πρέπει να φέρεις τον βασιλιά και τη Ωραία. βασίλισσα. Ωραία, τα έχω σημειώσει. Λογικά- Βασιλιάς, έρχεται. Ωραία.
Πες μου όταν έρχονται, γιατί δεν καταλαβαίνω πότε έρχεται εντελώς και τερματίζει. Έχει έρθει ο Βασιλιάς. Ωραία, τώρα έρχεται και η Βασίλισσα. Έρχεται τη Βασίλισσα. Ωραία. Ωραία. Πρέπει να κάνεις το συν του να πατήσεις Ωραία. λογικά. Το πάτησες? Ναι, έχουν έρθει κομπλέ. Μπορούμε να τους πρόξω κι άλλος προς τα μέσα. Ή χρειαζόμαστε και το κάστρο, γιατί λέει ότι Έφυγε. Ναι, το κάστρο έφυγε. Ωραία. Με το που τελείωσε τη σκηνή εξαφανιστήκαν όλα. Το φέρνω. Φέρ το. Αχ, πλησίασε. Το θέμα είναι ότι όσο πλησιάζει, τόσο μικρή είναι η όρασή μου. Ωραία. Ωραία. A king with his wife. Ο μαλάκα δεν βλέπω τι μου γίνεται. Πού είναι το γραμ... Πέθανα. The marionette finished the scene. Με ξέκανε. Ωραία, ξέρουμε τώρα πώς να το κάνουμε. Αχ, Παναγία μου. Μέσα Ωραία, το έχουμε. πήγαινε έναν άνθρωπο, μέσα έναν άνθρωπο. Filled with life. Ναι, θα σου πω. Ο Γιώργος αυτή τη στιγμή είναι στο θέατρο από την μπροστά μεριά. Θα σας δώσω μα το checkpoint είναι τα τέτοια. Ποια, το σκάκι. Ναι, λοιπόν, Oh. τα έχω σημειώσει. Ωραία. Ευτυχώς που τα σημείωσα. Τα Όχι, σημείωσες γάμ. και εσύ από πριν. Ναι, αλλά πάτησα κατά λάθος τέτοιο. Λοιπόν, άρα πάω από εδώ. Οχ, άλλο είναι. Τι. Α, είσαι στο τέτοιο. Αλλάζει. Ωραία, Ναι, για να αλλάζει. δω τι pattern έχεις εδώ πέρα τώρα. Γατάκι, πουτσάκι, Γατάκι πουτσάκι. μια μισοτελειωμένη σβάστικα, ένα ανθρωπάκι με 2 ρόμβους στα χέρια και ένα ανθρωπάκι πάνω σε καράβι. Γατάκι. Δεν γίνεται πιο πουτσάκι αυτό το δεύτερο. Δεν γίνεται. Ναι, ανθρωπάκι και άνθρωπο σε καραβάκι. Ωραία, το βρήκα. Λοιπόν, πάμε. Κάτσε να κουνήσω το βιβλίο. Τώρα θα ήταν το γαμάτο να βλέπανε και τη δική μου οθόνη τα παιδιά. Ναι, πρέπει να το Λοιπόν, φτιάξουμε. Εντάξει, δεν το ξέρω. Δεν πειράζει. Λοιπόν, starting in the far west corner. Τέρμα δηλαδή αριστερά. West, δύση αριστερά. Ωραία, ναι. Ωραία. One moves north thrice. Οπότε κουνιέσαι μπροστά 3 φορές. Α, thrice. Όχι. Ένα. Όταν λέει 2, one εννοεί ότι ένας κινείται. 3. Οπότε Ωραία. λέει 3 βήματα μπροστά. Take one step north. Ακόμα. Sorry. Μαλακα, τι έγινε, μου κόλλησε το παιχνίδι και το βιβλίο μου. Μπράβο, έλα. Ωραία. Λοιπόν, Έχω sorry. κάνει ήδη τα 3 μπροστά. Έχεις κάνει τα 3 μπροστά, πολύ ωραία. Αφού τώρα κάνεις 3 βήματα μπροστά, take one step south, ένα δηλαδή βήμα πίσω, νότια, Ναι. but not before taking 2 steps east. Άρα πρέπει να πάω Α, περίμενε, ναι, πρώτα αλλά λέει, east, 2. ναι, πρώτα east 2 και μετά ένα Όχι, κάτω. Πέθανα. Πέθανες. Πάμε. Ναι, γιατί τι έλεγε, λέει take one step south, but not before taking 2 steps east. Δηλαδή, σαν σου λέει, κάνει ένα βήμα κάτω, αλλά όχι πριν κάνεις 2 βήματα αριστερά. Ναι, το Άκου θέμα είναι τι. ότι με το που πήγα να κάνω 2 βήματα, πέθανα. Τέλος πάντων. Ναι, Πάμε τώρα. Είναι λουλούδι. Άλλαξε. άλλαξε το βιβλίο. Ωραία, Δεν ναι. θες το βασικά από την κάμερα. Λουλούδι, αυτό είναι όντως πουτσάκι. Με Ανθρωπάκι σταυρό, και ένα σπίτι. Ναι, σπίτι. Στο τέλος σπίτι. Σαν το καλαμάρι Ναι, το σπίτι από το τέτοιο. Ναι. Ναι, το σπίτι του καλαμάρι. Για να το δω. Ναι. Ωραία, πάμε να το κάνουμε και επί χάρτου. Για πες. Λοιπόν, κάτσε να μου γυρίσει. Σωστά, γιατί πρέπει να το κάνω rotate. Λοιπόν, starting in the far west. Ωραία. Τέρμα αριστερά, λοιπόν. Ναι. Take 2 steps northbound. Ένα, Δηλαδή, 2. Ναι, θα πάω εκεί. Ναι. head east twice. Πήγαινε ανατολικά 2 φορές. Ένα, Ωραία. 2. Ναι. Then, after moving north 2 times, Ένα, 2. Ναι. τώρα λέει one can head for the door after taking one step towards the western wall. Ένα step towards the western wall είναι ένα βήμα αριστερά. Ωραία. Ναι. Και μετά υποτίθεται έχεις φτάσει στην πόρτα. Γιατί λέει one can head for the door after taking one Ωραία. step towards Ωραία, the το western έπιασα. wall. Ωραία, πάμε. Έχουμε και λέμε. 1, 2. Αν το καταλάβω σωστά. 1, 2. 1, 2. 1. Και μετά πάω στην πόρτα. Πέρασα. Ωραία.
Πέρασες. Ναι, πάμε στη σκηνή τώρα. Πάμε στη σκηνή. Ρε Παναγία μου, ωραία. Οπότε με το συν που έκανες πριν... Ελπίζω να είναι το ίδιο. Ladies and gentlemen, welcome to tonight's feature show. Welcome to tonight's feature show. Ωραία. Πατάω το play να παίξει. Castle filled with life. Λοιπόν, φέρε λοιπόν Το κάστρο. το κάστρο με τους 3 τύπους πίσω. Θεωρητικά αν είναι αυτό είναι το κάστρο. Ναι, συνέχισε. Stop. Είναι στο Ωραία. κέντρο τώρα, ωραία. Filled with Φέρε μου people. και το filled with life, ναι, filled with people. Τους φέρνεις, ωραία. Είναι στο κέντρο, stop. Ωραία, άρα. Πάτα το συν τώρα. There Όχι. once Α, was ωραία, a σωστά. castle filled Πάτησε with στο συν, life. οκ. There lived a king with his wife. Ωραία. Φέρνεις λοιπόν κάστρο και βασιλιά και βασίλισσα. Ωραία. Αυτό εδώ ήταν το κάστρο. Φέρε το κάστρο. Ήρθε. Άλλη μία. Για να είναι στο κέντρο, ωραία. Παίρνω το βασιλιά. Φέρε βασιλιά. Λογικά έρχεται ο βασιλιάς τώρα. Ναι, έρχεται. Ωραία, σταματάς. Φέρε τη βασίλισσα. Βασίλης είναι αυτό. Συνεχίζεις. Ωραία, ήρθε. Για πάτα το συν τώρα. And there lived a king with his wife. Ωραία. All were happy. All were happy and all was good. Άρα πρέπει να τους φέρεις όλους μέσα πέρα από τον κακό βασιλιά. Λογικά. Έτσι ακούγεται, ναι. All were happy and all was good. Ήρθε. Ωραία. Είδε το κάστρο. Έρχεται και ο βασιλιάς. Είναι αυτό το δεξιά. Ωραία. Το κάτω αριστερά είναι η βασίλισσα. Ωραία, και θέλουμε και τους... Και τον κόσμο. Την τριπλέτα, ναι. Ωραία. Πάτα το συν. All were happy and all was good. Ωραία. Until the king... Until the king killed all he could. Πρέπει να φέρεις τον κακό βασιλιά, υποθέτω μέσα. Πρέπει να τραβήξεις τον βασιλιά λογικά, τον καλό, και να φέρεις τον... Τον τρελό φέρνω τώρα. Ναι, αλλά μήπως έπρεπε να τραβήξουμε τον... Να φέρω και το Για κάστρο. Τα έχεις φέρει, δεν κουνήθηκαν ποτέ. Όλα είναι εδώ πέρα τώρα. Α, ήρθε και αυτός. Ωραία, άρα. Ναι. Όχι. Μήπως πρέπει... Δεν δουλεύει το συν, το πάτησες. Ναι. Να τραβήξει τον κόσμο πίσω. Πρέπει να τραβήξεις λογικά τον καλό βασιλιά. Σωστό και αυτό. Ναι. Είναι ένας βασιλιάς παραπάνω, δεν είναι το ίδιο άτομο. Ναι, γι' αυτό, ναι. Για πάτα τώρα το συν. Έφυγε. Ο βασιλιάς έφυγε, ναι. Until the king Ωραία. killed all who could. Ωραία. Τι γίνεται ρε παιδιά από εκεί πίσω, ακούω τις πουτάνας. Τους έσφαξε όλους. Ωραία. Τέλος. Όχι, κάτι λέει. Standing in blood, he proudly said. Ωραία. Οπότε Μισό. Bloodlight. Ωραία, και φέρε το βασιλιά. Τώρα το Bloodlight είναι λίγο πιο αριστερά, δεν είναι ακριβώς στο κέντρο. Φέρε τον εσύ μέχρι να σου πω. Ένα μου Όχι χλάει. αυτόν, τον κακό βασιλιά Τον θέλουμε. κακό θέλουμε. Ωραία. Ναι, φαντάζομαι ναι. Για το Bloodlight μου είχε μόνο ένα τέτοιο. Μόνο ένα Ωραία, μορφό, ωραία. οπότε δεν μπορώ να κάνω κάτι. Φέρνω τον Όχι, τρελό. όχι, αυτό είναι μας. Φέρνω Ναι. τη μουρλή. Την φέρνω. Φέρε τη μουρλή κι άλλο. Κι άλλο. Πάει. Εκεί είναι. Εντάξει. Μπορεί να πάει κι άλλο, μπορεί να πάει κι άλλο. Για να κεντράρει. Όχι. Δεν too πάει much. άλλο, όχι. Ή- Δεν πειράζει, για πάτα πάτα. το συν. Α, δεν μου λες να τον πάω στο φως. Λογικά κάπου θα έχει το φως να πέφτει κάπου. Ναι, για κάτω. Πόσο Ξέρω πιο εγώ. πίσω να τον πάω. Δεν μπορεί, το φως είναι λίγο πιο μπροστά του. Δεν πειράζει, για πάτα το συν να δούμε, θα πάτησα. δουλέψει. Α, και δεν. Οκ. Τώρα το Bloodlight έκλεισε. Τώρα είναι ανοιχτό. Μήπως θέλουμε και το τέτοιο όμως. Μήπως θέλουμε και το κάστρο. κάστρο από πίσω. Ναι, ξέρω εγώ. Το φέρνω. Για μισό. δοκίμου.
Έρχεται. Ναι, έρχεται. Παίρ' το. Ωραία, για σταμάτα το τώρα, για κάνε το συν. Μήπως. Να ανάψω τα φώτα. Περίμενα να κάνω τον Bloodlight. Τώρα είναι κλειστά. Τώρα είναι κλειστά. Ναι. Άρα το θέλουμε σίγουρα τον Bloodlight έτσι. Τους σκότωσε όλους, είπες. Ναι, τους σκότωσε όλους. After standing in blood, he proudly said. Μήπως να φέρω τον καλό βασιλιά και όχι τον τρελό. Ξέρω εγώ, για δοκίμασε. Για πάρε τον κακό και φέρε τον καλό μέσα. Τι να πω. Παίρνω τον τρελό. Αλλά λέω ότι είναι standing in blood, ρε φίλε, ξέρω εγώ. Έφυγε. Ναι, έφυγε, ναι. Ωραία. Παίρνω το... Ωραία. Εδώ είναι κεντραρισμένο στο bloodlight. Για πάτα το τέτοιο. Όχι. Να φέρει το... Κάτσε να διώξει το κάστρο. Ναι, για διώξε το κάστρο. Φεύγει. Πάμε. Έφυγε. Ωραία. Ωραία, αυτό. Ωραία. Όχι, μου άνοιξε ένα καταπακτή. Πέφτω μέσα. Μπορώ. Πρέπει να φύγω κι εγώ. Πού είναι? Πώς φεύγω εγώ? Το τέρας έχει μείνει εδώ σε μένα. Εγώ πώς φεύγω? Βρήκα την καταπακτή. Ναι, αλλά Όχι. είμαι κι εγώ πάνω στην καταπακτή, αλλά δεν μπορώ να πέσω. Ωραία, πρέπει να πηγαίναμε και οι δύο. Retry. Τι έγινε ρε φίλε? Με σκότωσε η μαριονέτα. Πολύ τρομακτικό, σβήστε το. Μαρακα, τι έγινε? Δεν κατάλαβα. Έμεινε η μαριονέτα σε μένα λογικά και με σκότωσε. Πήγες πάνω της? Δεν πήγα πάνω της, αλλά αυτή είχε κάτσει ήδη στις θέσεις. Και άκουγα φωνές από πίσω εγώ. Άντε πάλι. Έλα, τελειώνουμε. Βιβλίο. Δες τα σύμβολα να τα τελειώνουμε με τη μία. Για να δω ποιο τέτοιο είσαι. Λουλούδι. Λοιπόν, λουλούδι πουτάκι. Με το κλεισάκι χωρίς το σταυρό. Και στο τέλος έχει το μονόφθαλμο με το καραβάκι. Μονόφθαλμο με καραβάκι. Λουλούδι. Ρε Κώστα, δεν ήταν τρομακτικό, είπαμε, είναι τύπου escape room. Ωραία. Για πες. Είμαστε νουμπάδες τώρα, τι να κάνουμε. Λοιπόν, για να το κεντράρω λίγο. Το σπαστικό είναι μας πάει τόσο πίσω, αυτό είναι το θέμα τώρα, δεν το έχουμε περάσει αυτό, ναι. Ωραία, starting from the far east. Ωραία. Είναι το πρώτο που κάναμε νομίζω. Ναι, για πες το έχω σημειωμένο. Starting from the far east. Λοιπόν, after moving 2 steps north, 2 βήματα μπροστά. Head 2 steps towards the west, 2 βήματα. Δεν είναι το ίδιο. Starting from the east, δεξιά τέρμα. Ναι. After moving 2 steps north, 2 βήματα μπροστά. Head 2 steps towards the west. Ναι. Κάνε 2 βήματα Ωραία, προς ναι, τα ναι. αριστερά. Move 2 steps towards the north. Κάνε 2 βήματα προς τα βόρεια, μπροστά. Ναι. Take a step east. Κάνε ένα βήμα δεξιά. Before heading Ωραία, towards εντάξει, όντως έχεις δίκιο. forward once more. Ωραία. 1-2. 1-2. 1-2. 1-2. Οδό 1. Ευθεία και πέρασα. Πέρασες. Ναι. Ωραία. Άντε πάμε να το κάνουμε πάλι αυτό το πράγμα. Ναι, ευτυχώς έχω σημειώσει τους Ladies μοχλούς and gentlemen, που είναι ο καθένας, Ναι. οπότε τα στείλω κατευθείαν. welcome to tonight's feature Ωραία. show. Προφανώς είναι Το πρώτο θέμα- το κάστρο. Το θέμα είναι πώς φεύγουμε όμως μετά, ρε φίλε. Μάλλον πρέπει να πάμε στην καταπακτή μαζί, δεν ξέρω. Είναι η καταπακτή που ανοίγει, ναι. Ωραία. Ήρθε το κάστρο και... Castle filled with life. Πάμε πάλι. και- Φέρε το κάστρο και τον κόσμο. και φέρε και τον κόσμο. Εντάξει, Ρε, τουλάχιστον πράγμα. το βρήκαμε, θα είμαστε πιο... Ναι. κομπλέ. Αυτό είναι αλήθεια. Φέρε κι άλλο τον κόσμο στο κέντρο. Ωραία, εδώ είσαι. Φέρε και το κάστράκι τώρα. Δεν το έφερα. Όχι, μόνο ο κόσμος ήρθε. Τι, δεν έρχεται τώρα το κάστρο. Ακούω κάτι να κουνιέται. Τώρα έρχεται. Ωραία, πάμε. Δεν πληρώνομαι πολύ για αυτή τη δουλειά. Εδώ σβήσε. Ωραία, κάνε το συν. There once was a castle Φύγαν, έτσι. filled A castle filled with life. Ωραία, next. There lived a king with his wife. Φέρε Ωραία. λοιπόν κάστρο, βασιλιά και βασίλισσα. Ποιος κάνει τέτοια παράσταση, αμάνε. Τώρα εδώ... Easy TV Productions. Ωραία, ήρθε το κάστρο. Ωραία, Παίρνω το βασιλιά. Φέρε το βασιλιά.
Φέρε και τη βασίλισσα. Πολύ ωραία, πάτα το συν. And there lived a king with his wife. Πήγαν όλα. Ναι. All were happy and all was good. Εδώ τι είχαμε κάνει, τους φέραμε όλους μαζί στο All were happy. Νομίζω έφερα το κάστρο. Ναι, ωραία. Όλους εκτός από τον τρελό θα φέρω. Αυτό είχες κάνει. Ναι. Έφερα λέει βασίλισσα, βασιλιά και κόσμο. Απλά ήρθε συν ο κόσμος. Ναι. Μπράβο, την τριπλέτα θέλουμε από πίσω. Απλά μου λες αν έχουν έρθει κεντραρισμένα. Ναι, είναι μέχρι στιγμή σωστά όλα. Ωραία. Εντάξει. Άλλη μία. Ποιον, τον κόσμο. Άλλη μία την τριπλέτα, ναι. Ωραία, πάμε. All were happy and all was good. Ωραία. All were happy and all was good. Until the king killed all he could. Οπότε αφαιρείς τον βασιλιά τον όρθιο, τον καλό και φέρνεις τον άλλον. Παίρνω τη μουρλή δηλαδή. Φέρε τη μουρλή. Έφυγε. Ναι, έφυγε ο Νορμάλ, φέρε τη μουρλή. Φέρω τη μουρλή. Μουρλοποιήθηκε ο βασιλιάς. Μουρλοποιήθηκε ο βασιλιάς. Λέει, όπα! Είναι αρχοντικό παιχνίδι εδώ. Είναι αρχοντικό παιχνίδι. Το θέατρο, το κουκλοθέατρο είναι αρχοντικό παιχνίδι. Για πάτα το συν. Το συνόλο εγώ γυρνάω το μοχλό. Ωραία. Ωραία. Standing in blood, he proudly said. Ωραία. Φέρε λοιπόν τον όρθιο βασιλιά με το κόκκινο φως. Τι είχες κάνει? Φύγαν όλοι. Ναι. Είχα φέρει τον βασιλιά τον κανονικό. Ναι. Με το cast, όχι, standing alone. Έφερε τον βασιλιά, αν θυμάμαι καλά. Ήρθε. Και το κόκκινο φως. Ναι, ήρθε. Και πάω να ανάψω το κόκκινο φως. Ωραία, πάτα συν. Να φέρω και Όχι, το κάτι κάστρο. θέλει και το κάστρο λογικά, Να το φέρω και αυτό. Το ρημάδι. Εκεί. Για πάτα. Και θέλουμε και το Bloodlight. Δεν έκλεισε. Sorry. Τώρα, τώρα έχω αναμένο Bloodlight, ωραία. όχι. Τι γίνεται ρε μαλάκα? Ρε μήπως να φέρω τον τρελό. Τον τρελό θέλαμε. Μήπως να τον κεντράρω. Κεντράρε τον, τον έχει κεντράρει, δεν πάει άλλο. Ωραία, άρα έχω αυτή τη στιγμή κάστρο, βασιλιά και bloodlight. Μήπως δεν θέλαμε το κάστρο από πίσω? Φεύγει. Ναι, φεύγει. Ωραία, για τρέχα κάνε το συν, έφυγε. Ωραία. Ωραία, άνοιξε καταπακτή. Είμαι πάνω στην καταπακτή. Πώς μπαίνουμε όμως στην καταπακτή ρε φίλε? Εμένα δεν μου βγάζει να κάνω κάτι. Εσύ πώς μπήκες? Interact. Κάνε interact. Κλικ ή Πήγαινε μπροστά. Μπήκα, επιτέλους. Πούσε ρε. Ρε, mastermind. Ωραίος ασύρματος. Έχουμε τον ασύρματο μαλάκα με τηλεπάθεια εδώ πέρα. Ωραίος είσαι. Και εσύ το ίδιο, βλέπω εδώ. Όπα, μα πιτάς και με στυλ. Ένα χωρί. Μπράβο, έλα. Ωραία. Κάνω και εγώ τέτοια. Αμέ. Αφαιρείς τον όρθιο και φέρεις στραβό δηλαδή. Μαλάκα ο σύρματος είναι pet. Ναι, τον έχουμε σαν δορυφόρο μπροστά μας. Πώς το κάνεις αυτό, στέκεται όντως. Μαλάκα Illuminati. Λοιπόν, εδώ είναι οι πόρτες. Οχ. Όπα. Αν πατάω ανοίγει. Και άμα φύγω κλείνει. Ναι. Πρέπει να θυσιαστούμε δηλαδή. Πρέπει ένας να κρατάει για να περάσει ο άλλος. Λοιπόν, να ψηφίσει το chat. Εγώ δεν ξέρω. Θέλω να φύγεις φιλέ. Δεν γίνεται, με μένα πίσω. Το chat να πει ποιος μένει πίσω, ποιος κρατάει την πόρτα ανοιχτή και ποιος περνάει. Στην ουσία τώρα, ναι, αυτό είναι το κουμπί. Εγώ άκουσα έναν ήχο τώρα που δεν ξέρω αν ήταν η μαριονέτα κιόλας, Κανόνες να έχουμε κάποια μαριονέτα πάνω από το κεφάλι μας. Τον άκουσες και εσύ τον ήχο. Ναι. Οχ. Τι? Να κλείνουν τα φώτα. Κλείνουν τα φώτα? Εγώ τα κλείνω, κοίτα. Οκ. Τι να κάνουμε τώρα? Εγώ λέω να μείνει ο Γιώργος για να δούμε στη δικιά σου οθόνη τι γίνεται. Σωστό γι' αυτό. Και να πεθάνει ο Γιώργος δηλαδή, εντάξει. Ωραία. Γιώργο, εδώ σβήνω τα φώτα.
Να σου κάνω λίγο mood. Έτσι, ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ. Να σε καλά. Ήτανε τιμή μου. Εγώ ευχαριστώ. Τα καταφέραμε. Τα καταφέραμε και τώρα ψοφάω εγώ. Άντε, γεια. Μου μιλάς και από τον ασύρματο μάλλον και ακούγεται 2 φορές. Ναι. Μ' ακούς? Σ' ακούω. Τον ασύρματο. Ναι. Μαλακία ρε, έχει κρύο. Καλύτερα είναι εκεί. Α, είναι καλύτερα. Ωραία, κάτσω εγώ εδώ, ρε. Εντάξει, Κάτσε ας εκεί, σταθώ. κάτσε εκεί. Γεια σου φίλε. Γεια, ρε. Γεια. Bye. Πάω λίγο να φωνάξω τα παιδιά και έρχομαι. Α, θα έρθεις. Εντάξει. Οκ. Εδώ θα με περιμένω. Εντάξει. Δύο λεπτάκια. Μην αργήσεις. Ωραία, εντάξει. Οκ, ρε φίλε. Εντάξει, ευχαριστώ. Why me? Worst friend ever. Μου λέει μέσα στο πλάκι. Τι σου είπε, worst? Worst friend ever. Worst friend ever. Και εμένα μου λέει, why me? Was there another way? Was the sacrifice necessary? Have we been here forever? Τι forever? Before μου λέει. Α, we were here. Ωραία. Κάτσε ρε φιλόπα, μισό λεπτό. Δηλαδή παίζει να σωζόμασταν. Γιατί έχει να έχει εναλλακτικό τέλος? Δεν ξέρω, έτσι πως μου το είπε τώρα με προβλημάτισε. Δεν ξέρω, αφού έπρεπε ένας να σταθεί για να φύγει ο άλλος. Μάλιστα. Οκ. Καλά πήγε αυτό που λένε. Ωραία ήταν το γκέιμάκι. Όχι, είχε την πλάκα του. Quit. Ναι, βγήκα εγώ. Έχει εντωμεταξύ άλλα δύο. Άμα δεις, λέει We were here together και We were here too. Είναι τα series του παιχνιδιού. Άμα είναι φτηνά, πώς θα αγοράσουμε? Α, έτσι έχω πατήσει να δούμε τι παίζει. Ναι, πας και θα μπορούσαμε να τα παίξουμε και αυτά. Στο επόμενο game. Έχει έκπτωση 80%. 1 ευρώ, 2 ευρώ έχει. Έλα ρε, έχει 2 ευρώ. Το We Were Here 2 έχει 2 και το άλλο ποιο ήτανε? Το ακριβώς δίπλα We Were Here Together. Πάλι το τέτοιο πάτησα. Να δούμε και το Together πόσο έχει. We Were Here Together Forever. Τσουτσούρια σε λίγο άλλες. Μα να σου πω κάτι. Μα το άλλο έχει 12 ευρώ. 13. Εσένα before. Άκου εδώ τι λέει. Εσένα λέει before γιατί έμεινες και ο Γιώργος Forever γιατί έμεινε. Κατάλαβες τι έγινε? Εγώ έχω το We Were Here. Μισό. Α, στο βίντεο πριν, γι' αυτό λέω και εγώ διάβασε λάθος. Λοιπόν, το We Were Here Together κάνει 13 ευρώ. Ναι. Okay. Μπορούμε όμως να αγοράσουμε το άλλο που είναι. Που είναι 2 ευρώ. Κάντε subscribe, donate. Πώς κάνουν YouTubers που κάνουν τα χέρια. Έτσι, ναι. Κάντε like, subscribe, donate, share, ping, για να. Πατήστε like, καρδούλα. Ο Αρθροποδούλης λέει hydrate. Ναι. Κοίτα, ο Αρθροποδούλης πολύ μας την μπαίνει τώρα τα τελευταία λεπτά και δεν καταλαβαίνω τον λόγο. Αυτός νόμιζε τώρα ότι θα δει μάλλον κάποιο horror παιχνίδι. Τι το περάσατε εδώ πέρα? Τι νομίζετε ότι είναι εδώ? Mainstream horror games. Και ξέρω εγώ στο επόμενο παίζουμε horror. Κοίτα, μπορούμε το άλλο να το τσιμπήσουμε. Ναι ρε, εντάξει, διευράκι είναι. Το παίρνουμε άνετα. Να παίξουμε ένα ακόμα στριμάκι. Ήταν ωραίο. Ωραίο παιχνιδάκι ήταν. Ωραίο. Κάτσε να δούμε τώρα. Αν μπορούμε να στείλουμε το... Να δούμε, είναι κανένας φίλος λίγο που να στριμάρει, να κάνουμε κανένα ωραίο raid. Να κάνουμε ένα raid για να αποχαιρετήσουμε το chat. Λοιπόν, είναι ένας Jory Anver που παίζει μουσική, νομίζω, για να δω. Με κιθαρούλα, να πάμε να το κάνουμε. Ναι. Είναι ένας ωραίος τυπάκος που τον έχουμε friend. Παίζει μουσικούλα. Τον έχω ακούσει πολλές φορές έτσι στα χαλαρά, έτσι μου κρατάει παρέα, ξέρεις, άμα κάνεις καμιά δουλειά στο σπίτι, στριμάρει με κλασική κιθάρα με πολύ ωραίο ήχο. Μπορούμε να του κάνουμε ένα ωραίο, πώς το λένε? Ένα ωραίο raid. Δώστε του χαιρετισμούς. Μισό λεπτό να μπούμε και από εδώ να το έχουμε. Από το EasyTV. Δεν νομίζω... One of the channels of all time, EasyTV. Δεν νομίζω να ξέρει να θυμάται. Πώς το λένε αυτή τη στιγμή. Ναι, αλλά εντάξει, οκ. Πείτε ένα γεια από Ελλάδα, κάντε έτσι τέτοιο, τραγουδάει full. Οπότε στηρίξτε, κάντε ένα follow. Λοιπόν, έχουμε και τον Άνταμ επίσης, άμα θες, τον τραγουδιστή από
Οσεάνο. Οσιάνο, θες να κάνουμε εκεί? Έχει και λιγότερο κόσμο αυτός. Μπορούμε να κάνουμε Πάμε στον- σε αυτό που έχει λιγότερο, έτσι να του δώσουμε ναι. μια ένεση Ωραία. από viewers, ας πούμε. Ωραία. Πείτε όλοι. Αυτός νομίζω το ένα γεια του θυμάται ανθρώπου. τρίπλο, Ναι, το έχει στηρίξει κιόλας. Πείτε το ένα γεια. Α, ωραία. Του πούμε ένα γεια, κάτσουμε 5 λεπτάκια. Κάτσε να δω, για μισό λεπτό. Θέλω να δω αν το chat. Όχι, είναι και για τέτοιο. Και για μη subscribers. Λοιπόν, πείτε ένα γεια όλοι στον Άνταμ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Θα λέμε στο επόμενο. Λογικά θα είναι μέσα στη βδομάδα. Θα είναι μέσα στη βδομάδα ένα του School for Cool. Να επιστρέψουν και άλλα τα παιδιά που είχαν κάποιες υποχρεώσεις τώρα και έπρεπε να είναι εκτός. Και θα βρούμε και στο Easy TV κάποιο άλλο γκέιμάκι. Ίσως το επόμενο We Are Here ή το άλλο που έχουμε κατεβάσει. Το Escape Μπορείτε Room. πάντα κιόλας να μας λέτε και ιδέες, παιδιά. Δηλαδή, ποιος θέλει και παρακολουθεί, μπορεί να στείλει, ξέρω εγώ, ένα μήνυμα είτε στο Discord, όποιος είναι μέσα, είτε στο Instagram, τη σελίδα του Easy TV, και να μας λέει. Σωστά. Αν έχει κάποια ιδέα. Γράψτε εδώ. Ναι. Ποιος θέλει μπορεί να μπει στο. Μισό λεπτό για να τα βάλουμε κι αυτά. Λοιπόν, και στο θέμα του School for Cool. Εδώ και είναι για τα social. Αν βγαίνει, πείτε μου στο chat. Εδώ είναι τα social του Γιώργου. Εδώ είναι τα social, το Instagram βασικά, το δικό μου. Και προφανώς, δεν ξέρω αν εμφανίζεται στο chat, το Discord. Για να βάλετε τις προτάσεις σας, ό,τι θέλετε μπαίνετε μέσα στο Discord. Να συζητάμε πράγματα για μουσική, για games, διάφορα. Στο επόμενο stream, Αρούλη, θα είσαι και εσύ, οπότε δεν ξέρω. Θα είσαι και εσύ γυμνός, φίλε. Ναι. Θα είσαι και εσύ γυμνός, δεν θα είμαστε μόνο εμείς γυμνοί. Δεν το κάνουμε εδώ πέρα κολόμπαρο το Easy TV channel. Έχει τη σεβαστή το Easy TV. Εδώ πέρα. Εντάξει, εδώ πέρα είμαστε αξιόλογο κανάλι. Λοιπόν, χτυπάμε την έναρξη. Λοιπόν, χαιρετώ. Έγινε το raid. Λοιπόν, παιδιά, όπου έγινε το raid κατευθείαν. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, καλή νύχτα από εμάς. Ευχαριστούμε για την παρέα. Νομίζω έγινε. Α, ωραία. Τέλεια. Το κλείσες στη φάση. Ναι, μόνο του. Α, μόνο του είχες πατήσει το raid. Κάτσε λίγο μισό. Για να δω.